Mm, Οκ, ωραία. Λοιπόν, οπότε σας καλωσορίζω. Είπαμε ότι θα μιλήσουμε για τάσεις, για δεξιότητες, τάσεις για επαγγέλματα, το τι μπορείτε να κάνετε μετά, αλλά και πώς μπορείτε να συνδυάσετε τις δικές σας σπουδές με άλλα αντικείμενα. Οπότε, μαζέψτε τις απορίες και εκτός από αυτό σας είπα ότι θα μιλήσουμε, το ξαναλέω γιατί πάτησα το recording, σας είπα ότι θα μιλήσουμε και για τις δικές σας, για τα δικά σας πλάνα σταδιοδρομίας, τα δικά σας σχέδια ζωής και σταδιοδρομίας, που είναι πολύ σημαντικά και κυρίως αυτό θέλουμε εμείς να πετύχουμε. Δηλαδή να σας βάλουμε στη διαδικασία και εγώ προσωπικά το να σκεφτείτε, να αναστοχαστείτε, να δείτε το τι έχετε πετύχει ως τώρα αλλά και το τι μπορεί να αλλάξει, τι μπορεί να βελτιωθεί, να διορθωθεί. Αν χρειάζεται κάτι να διορθωθεί, μπορεί και να μην χρειάζεται τίποτα να διορθωθεί, απλά να αποκτήσετε νόημα σε ένα διαφορετικό τομέα ή σε μια διαφορετική δεξιότητα ή να επιδιώξετε ένα στόχο που ως τώρα δεν το έχετε, δεν τον έχετε επιδιώξει. Λοιπόν, πείτε μας τώρα έτσι πώς ξεκινάμε. Θέλω 2 λόγια από τον καθένα, έτσι να μας πει και να συστηθεί. 2 λόγια. 2 λόγια για το υπόβαθρό του και για ποιο λόγο μπήκε σε αυτό το σεμινάριο. 2 λόγια. Σύντομα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θέλει να μας πει... έχει μπει και η Μαρία. Έχουμε κι άλλον έναν. Λοιπόν, μπήκε και η Μαρία Λαγούδη. Γεια σου Μαρία. Νομίζω μπήκε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να μας πει λίγο η Μαριάννα. Μαριάννα, 1-2 λόγια για σένα, για το υπόβαθρό σου και για ποιο λόγο μπήκες στο σεμινάριο αυτό, τι θέλεις να μάθεις, τι θέλεις να ακούσεις και πώς θέλεις να συμμετάσχεις. Πάμε να μας πεις 1-2 λόγια. Καλησπέρα και πάλι, ακούγομαι τώρα. Ναι, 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 μια χαρά. Λίγο Ωραία, πιο τέλεια. δυνατά μίλησέ μας. Ναι. Βεβαίως. Λοιπόν, εγώ ονομάζομαι Μαριάννα Μποζίκη. Έχω τελειώσει το ΤΕΙ Πειραιά κατεύθυνση δομικών έργων. Έχω εργαστεί πάνω στο αντικείμενο και μέσα στο COVID αποφάσισα να εκμεταλλευτώ την ευκαιρία του χρόνου που είχα πλέον για να εισαχθώ με πανελλήνιες στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά, στη Σχολή Διοίκησης Επιχειρήσεων. Ο σκοπός ήταν να αλλάξω κατεύθυνση επαγγελματικά. Αρχικά το σκεπτικό μου ήταν να στραφώ στα οικονομικά και πάνω στο αντικείμενο της λογιστικής περισσότερο. Αλλά στην πορεία ανακάλυψα ότι το κλειδί για όλα είναι τα πληροφοριακά συστήματα. Πλέον σε όλες τις επιχειρήσεις, μεγάλες, προμεσαίες. Και βέβαια συνέπεσε όλο αυτό με την έκρηξη που παρατηρήθηκε στη τεχνητή νοημοσύνη. Οκ, σωστά. Οπότε λοιπόν εσύ σπούδασες διοίκηση επιχειρήσεων για να προσπαθήσεις έτσι να ενταχθείς και σε αυτό το χώρο, έτσι να αποκτήσεις δεξιότητες και στον χώρο αυτό, Να αποκτήσω δεξιότητες, ναι, και να αλλάξω επαγγελματικά κατεύθυνση. Δηλαδή, ήθελα να φύγω από το κατασκευαστικό τομέα, γιατί εγώ ήμουν εργοδηγός. Έχω δουλέψει 10 χρόνια πάνω στο αντικείμενο. Και μέσα στη κρίση, εντάξει, λίγο μεγαλύτερο το γνωρίζουμε, τα παιδιά όχι τόσο, αλλά ήταν μια δύσκολη περίοδος. Γενικά έχει πολλά σκαμπανεβάσματα ο κλάδος και ήθελα κάτι πιο σταθερό και θεωρώ ότι μέσα σε μια επιχείρηση μπορώ κάπως να σταθεροποιηθώ επαγγελματικά και, Έτσι είναι, ναι. να ανέλθω κιόλας. Ωραία, Δηλαδή ωραία. δεν είμαι δηλαδή στη διαδικασία, στη λογική του θέλω να μπω κάπου και να πάρω σύνταξη. Θέλω να εξελιχθώ. Με ενδιαφέρει. Ωραία. Πολύ ωραία. Εντάξει, αυτό το μοτίβο γίνεται σε πολλούς ανθρώπους έτσι, σε αυτή τη φάση ζωής. Οπότε, ειδικά μετά τον COVID, είναι σίγουρα πολύ σημαντικό άτομα τα οποία βρίσκονται σε αυτή τη φάση ζωής να έχουν δυνατότητες, να έχουν δεξιότητες και παράλληλα, και νομίζω πως έκανες πολύ καλά που σπούδασες πάλι έτσι, και μπήκε σε ένα νέο πεδίο, έτσι δεν είναι, το οποίο σου άνοιξε νέους δρόμους, νέα προοπτική. Δηλαδή, κρατάω κυρίως αυτή τη νέα προοπτική που σου ανοίγει. Και σίγουρα είναι σημαντικό το ότι προσέγγισες και τα πληροφοριακά συστήματα μέσα από αυτόν τον τρόπο, έτσι, μέσα από αυτές τις σπουδές, και έκανες αυτό που είπες, επανασχεδιασμό, επανακατεύθυνση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό.
αλλά και για τα νεότερα παιδιά που είναι μαζί μας σήμερα στο σεμινάριο, που είναι απόφοιτοι ή τελειόφοιτοι. Έτσι βλέπω οι δύο είναι τελειόφοιτοι, εσύ απόφοιτος, η Αναστασία, νομίζω και η Αναστασία, αν θα είμαι καλά, είναι προπτυχιακή, αν θα είμαι καλά. Γιατί Ναι, ναι, ναι. και έχουμε επικοινωνήσει με την Αναστασία. Έλα, Αναστασία, ακούγεσαι. Μια χαρά. Α, ωραία. Λοιπόν, Έβαλα ακουστικά. ναι, και θα μας πει και η Αναστασία για εκείνη. Οπότε Μαριάννα, εντάξει, είναι μια πολύ σημαντική στιγμή αυτή του επανασχεδιασμού. Και καλά νομίζω έκανες που έκανες αυτό το βήμα. Οπότε τώρα φαντάζομαι ότι θες να χτίσεις και άλλα πράγματα, να χτίσεις δεξιότητες, να χτίσεις γνώσεις και να βάλεις στόχο, λίγο να σχεδιάσεις λίγο πιο προσεκτικά, Ακριβώς. Έχω βρει αντικείμενο το οποίο με ενδιαφέρει και προσπαθώ να χτίσω τις δεξιότητες μου γύρω από αυτό. Οκ, πολύ ωραία. Χάρηκα, Μαριάννα, που σε γνώρισα και καλώς ήρθες. Γιατί μπήκες στο σεμινάριο? Από περιέργεια, Ναι. γιατί θέλω να προσεγγίζω την τεχνητή νοημοσύνη λίγο πιο δομημένα. Ωραία. Δεν θα μιλήσουμε μόνο για τεχνητή νοημοσύνη, αλλά θα μιλήσουμε για το πώς επιδρά η τεχνητή νοημοσύνη στα επαγγέλματα. Έτσι, δεν είναι τεχνικό το σεμινάριο, αλλά είναι περισσότερο ένα σεμινάριο εργασιακής ψυχολογίας, διαχείρισης σταδιοδρομίας, συμβουλευτικής και κυρίως ανάπτυξη δεξιοτήτων. Δηλαδή, θα προσπαθήσω να σας βοηθήσω να θέσετε πιο σαφή πλάνα μέσα από αυτό που λέμε ομαδική συμβουλευτική. Αυτό κάνουμε ουσιαστικά. Ωραία. Οπότε πάμε να γνωρίσουμε λίγο. Μαριάννα, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Πάμε να γνωρίσουμε λίγο την. Ελπίζω να σου αρέσει και να το απολαύσεις. Πάμε λίγο στον Κωνσταντίνο τον Πετρόπουλο. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σε όλους. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Είμαι ο Κωνσταντίνος ο Πετρόπουλος. Αυτή τη στιγμή σπουδάζω στο Τμήμα Βιομηχανικής Διοίκησης και Τεχνολογίας του Πανεπιστημίου Πειραιώς. Σχετικά με το τμήμα μας, αυτό που είχα κάνει σε εργασιακή εμπειρία είχα εργαστεί σε μια αποθήκη στο τμήμα του logistics μιας εταιρείας. Εκεί έμαθα διάφορα πράγματα για το πώς γίνεται η διακίνηση των υλικών, πώς γίνονται οι παραγγελίες, πώς λειτουργεί η εφοδιαστική αλυσίδα γενικά και τα συστήματα σε μια αποθήκη και τη χρησιμότητά τους. Μέσα από αυτό έμαθα πολλά χρήσιμα πράγματα και ανακάλυψα ότι κάποια πράγματα, ότι μπορώ να μάθω πράγματα με τη τεχνητή νοημοσύνη, με τα business analytics, τα data analytics. Άρα εσύ ήσουν, Κωνσταντίνε, σε αποθήκη, σε μεγάλη εταιρεία? Για τα ελληνική μεγάλη εταιρεία, ναι. Σχετικά με καλή εταιρεία, ναι. Σε τι κλάδο? Ποιος είναι ο κλάδος? Ηλεκτρολογικός εξοπλισμός. Οκ. Οπότε εκεί έμαθες και analytics, έμαθες λίγο πληροφοριακά συστήματα, είδες πώς λειτουργούν τα logistics. Εντάξει, εγώ ήμουν πιο πολύ στο τμήμα το αποθηκάριος. Είδα και κάποια πράγματα για τα συστήματα και αυτά, αλλά πιο πολύ, ναι. Είδα και λίγο για τα συστήματα ένα κομμάτι. Εσύ έκανες αυτό που λέμε picking? Έκανες picking? Ναι, και picking, ναι. Οκ. Ωραία, μια χαρά. Γιατί μπήκες, Κωνσταντίνε, στο σεμινάριο? Μπήκα γιατί... Πέρα από ότι ξέρεις ότι είμαι πολύ καλός στα σεμινάρια. Ναι, και αυτό, ναι. Ήθελα πολύ να μάθω κάτι για την αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης και πιστεύω ότι ακόμα εγώ προσωπικά είμαι στην αρχή του να τα μάθω, πώς να χρησιμοποιώ όλα αυτά και να τα αξιοποιώ στο έπακρο που λέμε. Οκ. Πάντως δεν θα μιλήσουμε τόσο για το πώς θα αξιοποιήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη. Θα μιλήσουμε περισσότερο για το πώς επηρεάζει το τοπίο αυτών των επαγγελμάτων, των σπουδών, των τάσεων κτλ. Και ελπίζω να σου αρέσει. Και κυρίως νομίζω πως αυτό το οποίο μπορείτε να κερδίσετε από το σημερινό σεμινάριο όλοι σας είναι το να προσπαθήσετε να μπείτε σε μια διαδικασία να χτίσετε σχέδια σταδιοδρομίας με λίγο πιο μεστό τρόπο, κατανοώντας το περιβάλλον. Δηλαδή, και κατανοώντας και το εσωτερικό περιβάλλον, δηλαδή και εσάς, αλλά και το τι γίνεται έξω, έτσι, δηλαδή το τι γίνεται στην αγορά και ποιες είναι οι τάσεις. Δηλαδή, κυρίως εκεί θα εστιάσουμε, αλλά και στο δικό σας προσωπικό σχέδιο. Γι' αυτό θέλω λίγο στο τέλος να παραμείνουμε περισσότερο σε συζήτηση. Δεν θέλω να μιλάω μόνο εγώ, θα σας κάνω έτσι μισή ωρίτσα την παρουσίαση και μετά θα μιλήσετε εσείς. Δηλαδή θέλω να αλληλεπιδράσουμε λίγο. Και καλό είναι, αν θέλετε, να ανοίξουμε και την κάμερα, έτσι, αν δεν έχετε πρόβλημα. Καλό θα είναι και αυτό, έτσι, για να σας δω, να σας γνωρίσω. Τον Κωνσταντίνο τον ξέρω και την Μάιρα, έτσι, τη Μαρία, τη Λαγούδια, αλλά εντάξει. Αν θέλετε να ανοίξετε και οι υπόλοιποι έτσι την κάμερα, έτσι να σας δω, ακόμα καλύτερα. Λοιπόν,
Κωνσταντίνε, πολύ ωραία. Χαίρομαι που είσαι στο σεμινάριο σήμερα. Πάμε στην η Αναστασία. Μας μίλησε? Όχι, Ναι, νομίζω. γεια σας. Ναι, Μ' ναι. ακούτε, έτσι? Ναι. Έλα, Εγώ Αναστασία. Γεια σας. Είμαι τελειόφοιτη φοιτήτρια του Τμήματος Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων. Και τώρα η αλήθεια είναι ότι θέλω να δω τι επαγγέλματα υπάρχουν στην αγορά σε σχέση με το πτυχίο μου, να προσανατολιστώ λίγο. Και πολύ αυτό, δηλαδή να δω σε τι επαγγέλματα ταιριάζω. Έχω ψάξει λίγο κάποια επαγγέλματα που ταιριάζουν με τα μαθήματα που μου άρεσαν στη σχολή. Μου άρεσε η στατιστική, η επιχειρησιακή έρευνα. Και νομίζω, από ό,τι το έψαξα, δηλαδή, χρησιμοποίησα και το chat να μου δώσει λίγες πληροφορίες. Σημαντικό είναι, κοίτα και το chat μπορεί να βοηθήσει. Το ChatGPT όντως μπορεί να βοηθήσει σε αυτό. Θα μιλήσουμε σε τι μπορεί να βοηθήσει το ChatGPT. Και ειδικά θα μιλήσουμε δηλαδή για αυτό το κομμάτι της αναζήτησης εργασίας, αλλά και των τεχνικών αναζήτησης εργασίας. Θα σας πω κάποιες εφαρμογές του chat. Έτσι, οπότε προς το τέλος θα μιλήσουμε λίγο και γι' αυτό. Αλλά όντως υπάρχουν πάρα πολλές εναλλακτικές. Και αυτό θέλω να συζητήσουμε μετά. Δηλαδή, αφού πρώτα σας κάνω την παρουσίαση, μετά θέλω να μείνετε στο δικό σας σχέδιο σταδιοδρομίας, στις δικές σας σκέψεις και θα προσπαθήσω εγώ να σας δίνω feedback, εντάξει, στις δικές σας σκέψεις και στο δικό σας σχέδιο. Ούτως ή άλλως τώρα είναι μόνο 3 άτομα μέσα στο σεμινάριο αυτή τη στιγμή. Οπότε μας βοηθάει πάρα πολύ ώστε να γίνει ουσιαστικά σχεδόν εξατομικευμένη συμβουλευτική. Δηλαδή, εμείς ξεκινάμε ως μια ομάδα, αλλά ουσιαστικά θα σας δώσω feedback στον καθένα ξεχωριστά και θα δώσετε και εσείς feedback στους συναδέλφους σας. Έτσι, δηλαδή, δεν θα μείνουμε μόνο σε αυτό που θα σας πω εγώ, αλλά θέλω και τη δικιά σας γνώμη και να αρχίσετε και εσείς να καθοδηγείτε και τους υπόλοιπους στην ομάδα. Ωραία, οπότε, ναι, Αναστασία, συνέχισε. Ωραία. Ναι, αυτό, δηλαδή, πιο πολύ μπήκα για να δω και ποιες είναι οι δεξιότητες που απαιτούνται για το μέλλον, που μπορώ να βελτιώσω τον εαυτό μου. Αυτό, ναι. Ωραία, ωραία. Κοίτα, δεν τα πούμε όλα σε αυτό το σεμινάριο, αλλά σίγουρα πιστεύω ένα καλό ερέθισμα θα το πάρεις. Αλλά αυτή η διαδικασία του τι μπορούμε να βελτιώσουμε, το ποιοι είμαστε, το πόσο μπορούμε να σκεφτούμε καλύτερα για τους στόχους και το μέλλον μας. Έτσι. Και το πώς θα μπορέσουμε έτσι να ενεργοποιηθούμε προς το στόχο ή τους στόχους και το πώς επίσης θα μπορέσουμε να θέσουμε στα στόχους πράγματα τα οποία είναι εφικτά, ρεαλιστικά, αλλά παράλληλα είναι ελκυστικά για μας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Επίσης, κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό είναι το να κατανοήσουμε τις δυνάμεις μας. Έτσι, όλη αυτή η αναγνώριση του τι θέλω να κάνω και τελικά σε ποια διαδρομή επαγγελματική θα πάω και πώς αυτό συνδέεται με τη ζωή μου, έχει πρώτα απ' όλα σχέση με το να αναγνωρίσω εγώ τις δικές μου προτεραιότητες. Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό να αναγνωρίσω τι βαρύνει για μένα, τι είναι σημαντικό. Σε κάποιους αυτό που βαρύνει είναι το περιβάλλον, να είναι πολύ θετικό περιβάλλον. Για σηκώστε χεράκι, έτσι για να το κάνουμε λίγο πιο διαδραστικό. Για σηκώστε χεράκι. Σε ποιους από εσάς είναι πιο σημαντικό το περιβάλλον, να είναι θετικό το περιβάλλον στην εργασία σας και να επικοινωνείτε καλά. Σηκώστε χεράκι. Έτσι μέσα από το React. Μπράβο. Για να δω. Οκ. Ωραία. Οκ. Βλέπω σε όλους μάλλον. Ωραία. Οκ. Να ρωτήσω, σε ποιους από εσάς είναι πολύ σημαντικό το να παίρνετε αρκετά καλά χρήματα σε σχέση με αυτό που κάνετε. Χεράκι. Οι υπόλοιποι δεν θέλετε να παίρνετε πολύ καλά χρήματα, εντάξει. Θέλετε και οι υπόλοιποι να παίρνετε καλά χρήματα, λοιπόν, εντάξει. Οκ. Ωραία. Σε ποιους από εσάς είναι σημαντικό να δουλεύετε μόνοι σας και να δουλεύετε αυτόνομα και να μην σας πειράζει το πώς οι άλλοι θέλουν να εργαστείτε, να μην σας θέτουν πάρα πολλές οδηγίες, να δουλεύετε λίγο πιο αυτόνομα και να έχετε ένα στόχο δικό σας περισσότερο κάθε φορά. Okay. Ωραία. Τέλεια. Δεν είναι απαραίτητο όλοι να σηκώσετε χεράκι, ο καθένας μας. Και γι' αυτό σας κάνω και την ασκησούλα αυτή. Έχει τις δικές προτεραιότητες. Έχει τα θέματα αυτά
στα οποία δίνει μεγαλύτερη έμφαση. Σε ποιους από εσάς σας αρέσει να έχετε αναγνώριση στη δουλειά σας και να αναγνωρίζουν το έργο σας, την παρουσία σας, τη συμμετοχή σας, στα έργα μιας επιχείρησης, ενός οργανισμού? Σε ποιους από εσάς σας αρέσει αυτό πολύ και το θέλετε? Ωραία. Okay. Βλέπετε λοιπόν ότι κάποια πράγματα τα ζητάμε έτσι αρκετοί από εμάς. Βέβαια τώρα είμαστε μικρό δείγμα, έτσι όπως τα λέγαμε στην έρευνα, είναι πολύ μικρό το δείγμα εδώ. Δηλαδή αν είχαμε 20 άτομα τώρα εδώ μέσα, μπορεί να τα θέλανε όλα αυτά, δηλαδή να θέλανε την αναγνώριση 13, να θέλανε οι 15 τα χρήματα, να θέλανε οι 8-9 το θετικό περιβάλλον, αλλά γενικά είναι πράγματα αυτά τα οποία τα ζητάμε, έτσι, τα θέλουμε όλα αυτά. Θέλουμε στη δουλειά μας να έχουμε θετικό περιβάλλον, να έχουμε καλή συνεργασία, να παίρνουμε αρκετά χρήματα σε σχέση με τη δουλειά μας, να είναι συναφής η δουλειά μας με το αντικείμενο που έχουμε σπουδάσει. Και κάτι άλλο, θέλουμε επίσης και να έχουμε συνεργασία με ανθρώπους που μπορούμε να τους κατανοήσουμε και να μας κατανοήσουν ώστε να πετύχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Κάποιοι επίσης τους αρέσουν τα ταξίδια, τους αρέσει το κύρος, τους αρέσει να μην δουλεύουν πάρα πολλές ώρες για να έχουν ισορροπία μεταξύ προσωπικής και επαγγελματικής ζωής. Υπάρχει και αυτό. Ή κάποιοι άλλοι τους αρέσει να δουλεύουν πάρα πολύ, γιατί η ζωή τους είναι συνυφασμένη περισσότερο με τη δουλειά. Υπάρχει και αυτό, Υπάρχει και αυτό το φαινόμενο. Ωραία. Λοιπόν, τέλεια. Έχουμε και τη Μαρία, η οποία θέλουμε να μας πει έτσι δύο λόγια, σύντομα για εκείνη, γιατί Μαρία έχουν συστηθεί οι υπόλοιποι. Θες μας δύο λόγια για σένα σύντομα, έτσι, για να προχωρήσουμε και για ποιο λόγο μπήκε στο σεμινάριο. Θες μας δύο λόγια για τις σπουδές σου, για το ποια είσαι, έτσι, να μας συστηθείς και να προχωρήσουμε. Η Μαρία Λαγούδη. Μαρία, αν λειτουργεί το μικρόφωνο σου, μίλησέ μας κιόλας. Ωραία. Μαρία, πες μας δύο λόγια για σένα. Δηλαδή, αν μπορείς, μίλησέ μας λίγο. Εκτός και αν δεν έχεις καλό σήμα, γιατί καταλαβαίνω ότι μάλλον δεν έχεις καλό σήμα. Οκ. Ωραία. Εντάξει, Μαρία. Χαίρομαι που σε έχω στην ομάδα, έτσι, στο σημερινό σεμινάριο. Δεν θα μιλήσουμε τόσο πολύ για τις τάσεις σε εργαλεία ή τεχνικές στην τεχνητή νοημοσύνη. Δεν είναι ένα τεχνικό σεμινάριο, έτσι. Είναι ένα σεμινάριο το οποίο θα μάθετε για τάσεις, σε επαγγέλματα, σε δεξιότητες κτλ. Έτσι, και κυρίως μετά θα αποφασίσετε κι εσείς. Τουλάχιστον θα βάλετε κάποιο ερέθισμα στον εαυτό σας. Εγώ θα προσπαθήσω να βάλω κάποιο ερέθισμα σε εσάς για το κατά πόσο είστε ευχαριστημένοι εδώ που είστε, το τι θέλετε να κάνετε, να θέσετε ένα σχέδιο, να καταλάβετε την παρούσα κατάσταση και στο εξωτερικό περιβάλλον, αλλά και σε εσάς, δηλαδή το τι σας ταιριάζει και το τι νιώθετε περισσότερο ότι είναι προτεραιότητα για εσάς. Άρα περισσότερο εκεί θα εστιάσουμε. Αλλά ναι, είναι καλό το γεγονός ότι θα μάθετε για τάσεις. Έτσι και θα συζητήσουμε τάσεις σε δεξιότητες, σε επαγγέλματα και κυρίως θα συζητήσουμε για τους δικούς σας στόχους. Οπότε αυτό που έλεγα και πριν, Μαρία, γιατί μπήκες λίγο πιο μετά, είναι ότι προς το τέλος θέλω να κάνουμε μια έτσι ανοιχτή συζήτηση όπου θα δίνω feedback και εγώ σε εσάς, αλλά και εσείς μεταξύ σας, σε σχέση με αυτούς τους στόχους και τα σχέδια ζωής και σταδιοδρομίας τα οποία εσείς θέλετε να έχετε. Άρα είναι περισσότερο, Μαρία, ένα σεμινάριο διαχείρισης σταδιοδρομίας και ανάπτυξης δεξιοτήτων. Λοιπόν, καλώς ήρθες, λοιπόν, Μαρία, και εσύ. Πάμε λίγο να κάνουμε ένα share, λοιπόν, για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, κάνω έτσι όλη την οθόνη. Ωραία. Εντάξει, λοιπόν, νομίζω βλέπετε μια χαρά. Μισό λεπτό. Οκ. Λοιπόν, πάμε λίγο εδώ. Λοιπόν, μετά την αποφύτιση τι, λοιπόν. Έτσι, θα αφήσω λίγο να το φτιάξω εδώ αυτό. Ωραία, μετά την αποφύτιση τι. Αποφασίζω για το μέλλον μου στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι παντού, έχει εγκάρσια διοχετευτεί, διαχέει όλα τα επαγγέλματα. Εντάξει, δηλαδή από τον ηλεκτρολόγο, από τον υδραυλικό και το πώς προγραμματίζεται ραντεβού του. Έτσι, σε μια εταιρεία που μπορεί να έχει ένα σύστημα για να προγραμματίζει ραντεβού. Εντάξει. Από τα συστήματα αυτά, όπως έχει και το Zoom,
αυτή τη στιγμή όπου καταγράφει πρακτικά, άσχετα αν κάνει λάθη ή όχι. Καταγράφει πρακτικά σε online σεμινάρια, σε online συνέδρια κτλ. Μέχρι την εκπαίδευση αλγορίθμων, εντάξει, για να λύσουμε ένα πραγματικό πρόβλημα που μπορεί να αφορά μια αυτοματοποίηση, μπορεί να αφορά τη συνεργασία μιας ομάδας, μέχρι ένα σύστημα αυτοματοποίησης σε εταιρείες, το ChatGPT, έτσι, εφαρμογές στις οποίες αναγνωρίζονται πρότυπα και μοτίβα σε εικόνες, την ιατρική, όπου η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει και στην ιατρική, άσχετα από το αν θα πρέπει να την εμπιστευόμαστε απόλυτα, αλλά πλέον ακόμα και διαγνώσεις γίνονται μέσα από την αναγνώριση προτύπων και την αναγνώριση φωτογραφιών, εικόνων από έναν ασθενή. Έτσι, σε όλα αυτά λοιπόν, τα chatbots, έτσι, σε όλα λοιπόν αυτά τα πράγματα τα οποία σας είπα και πολλά βέβαια άλλα, καταλαβαίνετε ότι είναι παντού. Έτσι, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όντως η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει σε πάρα πολλά επαγγέλματα και όχι μόνο στα επαγγέλματα, έχει μπει και στη ζωή μας. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Ανδρώνικος Καλήρης, εντάξει, είμαι ο σύμβουλος εκπαίδευσης και σταδιοδρομίας του Γραφείου Διασύνδεσης στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς. Κάποιοι από εσάς με γνωρίζετε, έχουμε κάνει και κάποια συνάντηση ή με έχετε γνωρίσει από άλλη περίσταση. Λοιπόν, είναι έτσι έντονο ενδιαφέρον επιστημονικό και επαγγελματικό μου και η σχέση των τεχνολογιών με τα επαγγέλματα, τις σπουδές, τη συμβουλευτική, την ψυχολογία. Οπότε ασχολούμαι με αυτή τη διασύνδεση μεταξύ νέας τεχνολογίας και συμβουλευτικής. Αλλά κυρίως είπαμε, θα σας μιλήσω σήμερα για τις τάσεις. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε έτσι κατευθείαν, να μιλήσουμε για τις τάσεις. Το AI καταρχάς, επειδή πολλοί με ρωτάνε, είναι αντίπαλος σε εμάς, είναι συνεργάτης μας, είναι κάτι που μας βοηθάει, κάτι που δεν μας βοηθάει. Τι κάνει το AI? Το AI δεν είναι τίποτα παραπάνω από μία μηχανή. Είναι μία αυτοματοποιημένη διαδικασία, είναι ένα σύνολο αλγορίθμων και ένα σύνολο μαθηματικών μοντέλων, το οποίο πολύ έξυπνα και ευέλικτα κάποιοι πολύ καλοί, πολύ δυνατοί, έτσι εισαγωγικά, να το πω έτσι, πληροφορικοί, έχουν εκπαιδεύσει προκειμένου να μας δίνει απαντήσεις, να βρίσκει μοτίβα, όπως σας είπα πριν, να αναγνωρίζει εικόνες, να αναγνωρίζει ήχους, να μπορεί να μιμηθεί με κάποιο τρόπο ή μάλλον με πολλούς τρόπους την νοημοσύνη, την ανθρώπινη νοημοσύνη. Γι' αυτό και λέγεται τεχνητή νοημοσύνη, δηλαδή είναι μία μίμηση ουσιαστικά της ανθρώπινης νοημοσύνης. Όμως έχει και κάποιες βασικές διαφορές. Πολλές φορές λέμε, να δούμε τι σκέφτεται το AI, να δούμε τι λέει το AI. Το AI δεν είναι άνθρωπος, ούτε σκέφτεται ούτε νιώθει. Το AI αυτό που κάνει είναι ότι παίρνει ουσιαστικά συγκεκριμένα inputs, παίρνει δηλαδή συγκεκριμένες πληροφορίες, τις οποίες μετά τις μετατρέπει σε μια πρόβλεψη, και αυτή η πρόβλεψη μπορεί να έχει σχέση με τον επόμενο λόγο, την επόμενη συζήτηση, την επόμενη απάντηση που θα δώσει το ChatGPT, μπορεί να έχει σχέση με την ερμηνεία ενός μοντέλου, μπορεί να έχει σχέση με την αναγνώριση μιας εικόνας, ενός μοτίβου, μπορεί να έχει σχέση με το να συνθέσει πολλά πράγματα μεταξύ τους και να μας δώσει μια σύνοψη ή ένα βασικό συμπέρασμα. Αυτό κάνει το AI και φυσικά είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Δηλαδή, εγώ ξεκινάω όλη την κουβέντα, αν θέλετε, λέγοντάς σας ότι κατά τη δικιά μου γνώμη πάντα είναι πάρα πολύ χρήσιμο και σε καμία περίπτωση δεν θεωρώ πως αποτελεί απειλή. Θεωρώ, και θα σας το πω και πιο μετά, ότι θεωρεί ότι είναι μια απειλή για αυτούς οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με αυτό ή δεν θέλουν να αναγνωρίσουν τις δυνατότητες, αλλά και τα αρνητικά σημεία. Αρνητικά σημεία έχει, φυσικά και έχει, αλλά δεν θεωρώ πως είναι μια πραγματική απειλή. Θεωρώ πως είναι μια μεγάλη ευκαιρία για την ανθρωπότητα, μια μεγάλη ευκαιρία για τον σύγχρονο άνθρωπο να το επεξεργαστεί σωστά, να το χρησιμοποιήσει σωστά. Και φυσικά το AI πάντα προτείνει, όμως ο άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος δίνει νόημα στα πράγματα, δίνει νόημα στη ζωή του, δίνει νόημα στις συνομιλίες του, στις επικοινωνίες του, στις σχέσεις του, σε οποιοδήποτε είδος σχέσης, σκέφτεται, συναισθάνεται και κυρίως έχει αξίες και κρίση. Ξέρετε, αν πω εγώ στο AI ότι παρατήρησα ότι, για παράδειγμα, πολλοί φοιτητές
έχουν αυτή τη συμπεριφορά, έχουν την άλλη συμπεριφορά, ή σκέφτονται με αυτόν τον τρόπο για τα επαγγέλματα, ή είναι απεσιόδοξοι για την επαγγελματική τους πορεία, ή ότι δεν ξέρουν, έχουν αβεβαιότητα. Ξέρετε, θα μου πει, θα συμφωνήσει. Θα μου πει, ναι, έχεις δίκιο. Και μάλιστα λέει συχνά, αν έχετε παρατηρήσει, έχει έναν έντονο ενθουσιασμό, κάτι για το οποίο έχει λίγο επικριθεί το AI, έτσι, και ειδικά αυτά τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, όπως το ChatGPT, όπου σου λένε, ναι, έχεις δίκιο, ειλικρινά, νομίζω πως είναι πολύ σωστό αυτό που μου λες. Σπάνια θα διαφωνήσει με αυτό το οποίο του λέμε. Βεβαίως, πολλές φορές μπορεί να μας βοηθήσει πάρα πολύ, να συνοψίσει εργασίες, να κάνει πολύ πιο γρήγορα τη δουλειά την οποία θα κάναμε εμείς. Θα θέλαμε 1.000 ανθρώπους και 1.000 μυαλά για να κάνουν πράγματα τα οποία το AI κάνει σε 5 λεπτά ή σε 2 λεπτά. Όμως, έχει και μια τάση να συμφωνεί ή να υιοθετεί στερεότυπα και συγκεκριμένα πρότυπα τα οποία βρίσκει στο διαδίκτυο. Για ποιο λόγο? Γιατί το AI ουσιαστικά δεν εκπαιδεύεται από τη συνομιλία που κάνουμε εμείς μαζί. Εκπαιδεύεται κυρίως από τις πληροφορίες που οι προγραμματιστές του λένε να χρησιμοποιήσει και τον τρόπο με τον οποίο του λένε να τις χρησιμοποιήσει από το ίντερνετ, από το διαδίκτυο κυρίως, έτσι. Επομένως, το AI γιατί είναι τόσο δυνατό? Γιατί μπορεί να χρησιμοποιήσει ταυτόχρονα εκατομμύρια πληροφορίες, τις οποίες δεν μπορεί να αξιοποιήσει ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Όμως δεν έχει ούτε την αξία, μάλλον δεν έχει ούτε την αναγνώριση των αξιών, ούτε και την κρίση που έχει ο άνθρωπος. Οπότε καταλήγουμε ίσως στο ότι η τεχνολογία προτείνει, όμως ο άνθρωπος τελικά αποφασίζει για το πώς θα κινηθεί σε διάφορες καταστάσεις. Και το μεγάλο πλεονέκτημα το οποίο εγώ θεωρώ πως έχει και το υποστηρίζω γενικά σε διάφορες εκδηλώσεις, σε δράσεις, σε ομιλίες, είναι το μεγάλο πλεονέκτημα το οποίο και η μεγάλη ευκαιρία είναι να χρησιμοποιήσουμε την ανθρώπινη νοημοσύνη, να την εξελίξουμε, που σημαίνει αυτό να διαβάζουμε, να μαθαίνουμε, να μπαίνουμε σε σεμινάρια όπως σήμερα και χαίρομαι πολύ που μπήκατε. Αλλά παράλληλα να αποκτήσουμε μια ψηφιακή γραμματοσύνη, δηλαδή παράλληλα να κατανοούμε περισσότερο τις ψηφιακές δεξιότητες και να τις απομυθοποιήσουμε. Να απομυθοποιήσουμε λίγο το AI, να απομυθοποιήσουμε λίγο τη νέα τεχνολογία. Εντάξει. Ξέρω πάρα πολλούς ανθρώπους και μεταξύ αυτών είμαι και εγώ που μάθαμε τουλάχιστον στοιχεία πληροφορικής. Δεν είμαι πληροφορικός, αλλά έκανα ένα μεταπτυχιακό πρόσφατα πάνω στα πληροφοριακά συστήματα. Και έμαθα Analytics, έμαθα Python και πολλοί άνθρωποι, όχι μόνο εγώ, πάρα πολλά παιδιά, πολλοί άνθρωποι και πολύ νεότεροι από μένα και πιο μεγάλοι από μένα, έτσι που ενώ έχουν υπόβαθρο κοινωνικών επιστημών, μαθαίνουν νέες τεχνολογίες. Για ποιο λόγο? Γιατί είναι κάτι που είναι ελκυστικό και εκτός από το ότι είναι ελκυστικό, είναι και κάτι το οποίο χρειαζόμαστε για να μπορούμε να αντεπεξέλθουμε. Δεν είναι απλά δηλαδή ένα ενδιαφέρον πια. Θα πρέπει, νομίζω, και σε εσάς, και σας το προτείνω ανεπιφύλακτα, να εξοικειωθούμε με αυτές τις νέες έννοιες και όχι να γίνουμε προγραμματιστές απαραίτητα, αλλά και είναι και δύσκολο αυτό, να γίνει κάποιος προγραμματιστής, δεν είναι εύκολο, θέλει και πολλή εμπειρία, θέλει χρόνια. Όμως, σίγουρα, μπορούμε να πάρουμε κάποιες βασικές καλές γνώσεις, ώστε να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όλες αυτές τις καταστάσεις. Είτε είμαστε σύμβουλοι, είτε ψυχολόγοι, είτε καθηγητές, είτε οικονομολόγοι, έτσι. Ό,τι και να κάνουμε. Και θα σας πω ότι στα ναυτιλιακά, για παράδειγμα, ή στη διοίκηση επιχειρήσεων, το AI, όσοι από εσάς ασχολείστε με ναυτιλιακά ή με τη βιομηχανική διοίκηση που είναι ο Κωνσταντίνος, είναι πραγματικά πολύ χρήσιμο. Τόσο στη διοίκηση συστημάτων, έτσι, στην παραγωγή, αλλά και σε μεγάλες επιχειρήσεις, όσο και στην καθημερινή λειτουργία, δηλαδή στο πώς τα ίδια τα στελέχη κάνουν τη δουλειά τους. Συνοψίζουν αναφορές, βοηθάει στο reporting, βοηθάει στην αξιολόγηση πληροφοριών κτλ. Είναι πάρα πολλές οι εφαρμογές που θα μπορούσαμε να πούμε. Άρα αυτό το οποίο θα μπορούσε να κάνει κάποιος και να είναι χρήσιμο είναι να αξιοποιήσει την ανθρώπινη ευφυΐα με την ικανότητα στο AI, στα πληροφοριακά συστήματα, στην πληροφορική. Άρα για μένα αυτός ο οποίος, για να πάω στην επόμενη διαφάνεια, αυτός ο οποίος θα πετυχαίνει στη σύγχρονη αγορά είναι αυτός όπου θα αναγνωρίζει ότι είμαστε σε μια φάση μεταβατική όπου πραγματικά μας έχει κατακλείσει το AI. Έτσι, μιλάμε για τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, αλλά δεν είναι μόνο στα λόγια αυτό που λέμε τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Είναι η επανάσταση της τεχνολογίας συνολικά. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, κοιτάξτε πόσο γρήγορα
για να μην πάω μόνο στο AI, πόσο γρήγορα αλλάζουν οι τεχνολογίες. Ένα smartphone το οποίο το πήραμε το 2025 ή το 2024 θεωρείται ήδη παλιό. Θεωρείται δηλαδή ήδη ότι έχει κάποια χαρακτηριστικά που δεν είναι τόσο δυνατά. Να σας πω το παράδειγμα με το δικό μου λάπτοπ, το οποίο είναι ένα λάπτοπ του 2020, που έχει καλά χαρακτηριστικά, είναι αρκετά καλό λάπτοπ. Αυτή τη στιγμή θεωρείται απαρχαιωμένο. Μίλαγα με τεχνικό πριν λίγες ημέρες και μου λέει: κοίτα, είναι καλό λάπτοπ, αλλά είναι πλέον σαν να έχουν περάσει από το 20 ως το 25, ως το 26, είναι σαν να έχουν περάσει 25 χρόνια, 20 χρόνια. Σήμερα δηλαδή αυτό το διάστημα τεχνολογικά μεταφράζεται σε 20 χρόνια. Έτσι, και όχι σε 5, όπου είναι το πραγματικό διάστημα. Άρα συνεχώς έχουμε νέα πράγματα, νέα λάπτοπ, νέες εφαρμογές, νέα smartphone, νέες εφαρμογές στη διοίκηση, νέα CRM. Δηλαδή γενικά χρειάζεται να έχουμε μία ενημέρωση, αν μη τι άλλο, σε όλα αυτά και να προσπαθούμε να αξιολογούμε το πού βρισκόμαστε τεχνολογικά και από άψη εξοπλισμού, αλλά και από άψη γνώσης. Έτσι, να κατανοούμε τι ξέρουμε και τι όχι. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλα αυτά τα πράγματα είναι παντού διαχέονται. Έτσι. Για παράδειγμα, από ένα άλλο παράδειγμα, στα τουριστικά γραφεία. Ένα σύστημα που είχαν για τα εισιτήρια το 2010 ή 2012, τα γραφεία τα οποία χρησιμοποιούν ακόμα αυτό το σύστημα για να κάνουν να εκδίδουν εισιτήρια ή να κλείνουν πακέτα με πελάτες. Αυτό είναι ήδη επαρχαιωμένο. Έτσι, το 2015. Βγαίνουν κάθε 2 χρόνια, κάθε 3 χρόνια νέες εφαρμογές ή βγαίνουν ενημερώσεις στις ήδη υπάρχουσες εφαρμογές. Έτσι. Θα σας πω για παράδειγμα ότι η Python, που την ξέρετε όλη τη γλώσσα αυτού του προγραμματισμού, βγάζει κάθε χρόνο τουλάχιστον 4 ενημερώσεις. 4 με 5 ενημερώσεις. Κάθε χρόνο. Έτσι. Οπότε αυτό σας τα λέει όλα. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε λίγο επαγγέλματα και δεξιότητες. Πώς συνδέονται. Τα επαγγέλματα του μέλλοντος λέμε και του παρόντος. Και εγώ να ρωτιέμαι, υπάρχουν επαγγέλματα του μέλλοντος? Η δική μου απάντηση είναι ότι δεν υπάρχουν επαγγέλματα του μέλλοντος. Και όταν ακούω αυτό το πράγμα, αυτή τη φράση, επαγγέλματα του μέλλοντος, επαγγέλματα του τάδε αιώνα, του άλλου αιώνα, γελάω με αυτό. Γιατί αυτό που υπάρχει είναι μόνο αυτό που ζούμε σήμερα. Εντάξει. Επαγγέλματα του μέλλοντος φυσικά και υπάρχουν με την έννοια ότι το τι θα χρειάζεται. Αλλά δεν υπάρχει κάποιο επάγγελμα που μπορούμε να προβλέψουμε ότι στο μέλλον θα έχει πολύ μεγάλη ζήτηση. Γι' αυτό αυτοί οι μελλοντολόγοι, ξέρετε, που λένε για επαγγέλματα που θα έχουν πολύ μεγάλη ζήτηση, πολύ μεγάλη απορρόφηση ή δεν θα πάνε καλά, πώς το ξέρουν αυτό? Η ζωή μεταβάλλεται η κοινωνία, μεταβάλλεται η οικονομία, αλλά αυτό το οποίο ξέρουμε τι είναι? Ότι τα δικά μας χαρακτηριστικά δεν είναι απόλυτα σταθερά, είναι σχετικά σταθερά, αλλά τα επαγγέλματα δεν είναι οπωσδήποτε καθόλου σταθερά. Καθόλου. Βρισκόμαστε στην άκρη, όπως λένε κάποιοι έτσι ειδικοί σε αυτούς τους χώρους, οργανωσιακοί ψυχολόγοι, κοινωνιολόγοι, ψυχολόγοι γενικά, τι λένε? Ότι είμαστε στην άκρη του χάους, δηλαδή σε συνθήκες που είναι και συνθήκες σταθερότητας, αλλά και διαρκούς αλλαγής. Από τη μία πλευρά δηλαδή ζητάμε, και φαντάζομαι και εσείς, απορρόφηση, αποκατάσταση κτλ. Αλλά από την άλλη πλευρά ζητάμε και αλλαγή. Έτσι και τη νιώθουμε την αλλαγή. Για πάμε να δούμε τώρα. Η αγορά εργασίας μετασχηματίζεται? Ναι, μετασχηματίζεται. Δηλαδή όντως υπάρχουν πράγματα τα οποία αλλάζουν και θα σας πω έτσι κάποιες αλλαγές, αλλά δεν θέλω να σας κουράσω πάρα πολύ. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Δηλαδή ορκίζομαι πραγματικά ότι 2 και 5 θα έχω τελειώσει. Λοιπόν, για πάμε να δούμε κάποιες αλλαγές. Η τεχνητή νοημοσύνη τι κάνει? Διώχνει επαγγέλματα? Δηλαδή έρχεται και λέει όχι, δεν θα έχουμε ταμείες ή δεν θα έχουμε δασκάλους? Όχι, δεν το κάνει αυτό. Απλά μετασχηματίζει ρόλους και όχι μόνο επαγγέλματα. Μετά στην ερώτηση που κάνουν πάρα πολλοί και σε ομιλίες και εδώ μας ρωτάνε φοιτητές, απόφοιτοι και εσείς ίσως να έχετε την ερώτηση αυτή. Θα χαθούν θέσεις εργασίας? Ναι, θα χαθούν. Αυτή είναι η απάντηση. Θα χαθούν θέσεις εργασίας, αλλά προσέξτε. Κυρίως σε αυτοματοποιημένες εργασίες, επαναληπτικές εργασίες και ήδη έχουν χαθεί. Και θα σας πω ένα παράδειγμα. Στα σούπερ μάρκετ, έτσι, όπου εκεί βλέπουμε σε κάποια μεγάλα, να μην πω τις εταιρείες, έτσι, εγώ έχω και ένα στη γειτονιά μου πολύ κοντά, εκεί που είχαμε 5 ταμείες, έτσι, ή είχαμε και 2 πολιτές μέσα, στα σούπερ μάρκετ παλιότερα, εγώ που είμαι λίγο πιο μεγάλος από τους περισσότερους από εσάς, τώρα τι έχουμε? Έχουμε 2. Έχουμε 3.
Στο σούπερ μάρκετ, εγώ αυτό που έχω στη γειτονιά μου, πηγαίνω και έχουμε 3 μηχανήματα πλέον έτσι για, πώς λέγονται αυτά, θυμάμαι τώρα τον όρο, για την καταγραφή των προϊόντων και την έκδοση απόδειξη, τέλος πάντων, έτσι, αυτοματοποιημένα μηχανήματα συναλλαγής, και έχουμε 2 ταμεία. Παλιότερα είχε 6 ταμεία. Αυτό από μόνο του λέει πολλά. Και σε αυτά τα μηχανήματα υπάρχει και machine learning που χρησιμοποιείται και άλλες ηλεκτρονικές τεχνολογίες. Εντάξει, πάντως σίγουρα έχουν αντικαταστήσει ανθρώπους εκεί. Υπήρχαν πολύ περισσότεροι ταμείες και πολύ περισσότεροι υπάλληλοι. Άρα ναι, σε κάποια επαγγέλματα θα χαθούν θέσεις εργασίας. Όμως παράλληλα θα αλλάξουν και θα τροποποιηθούν πολλοί εργασιακοί ρόλοι και καθήκοντα και θα αναπτυχθούν και νέα εργασιακά πεδία. Ποιος είναι αυτός ο οποίος θα κερδίζει σε αυτή την αγορά? Ποιος είναι αυτός, μιας και οι περισσότεροι είστε απόφοιτοι διοίκηση επιχειρήσεων ή τελειόφοιτοι, οπότε σας ενδιαφέρει αυτό. Έτσι, και επιστημονικά νομίζω σας ενδιαφέρει πολύ. Θα κερδίζει αυτός ο οποίος θα έχει ένα hybrid profile. Οι εταιρείες γενικά ζητούν όλο και περισσότερο ανθρώπους που έχουν αυτό το hybrid profile. Και τι σημαίνει αυτό? Ανθρώπους που θα έχουν και τεχνικές δεξιότητες, δηλαδή θα καταλαβαίνουν, ας πούμε, το τι κάνει περίπου η Python, θα καταλαβαίνουν περίπου, αν δουν 5 γραμμές κώδικα, γιατί γράφτηκε αυτός ο κώδικας ή τι σημαίνει, αλλά παράλληλα θα μπορούν να κάνουν και μία ανάλυση με ένα σύστημα, με την R ή με το SPSS, να κάνουν μια στατιστική ανάλυση, και παράλληλα θα μπορούν να κατανοούν τον συνάνθρωπο, να κατανοούν τον συνεργάτη, να επικοινωνούν καλά και να έχουν μια καλή συνεργασία μέσα στον χώρο εργασίας. Θα κατανοούν τις αλλαγές και κοιτάξτε και τι άλλο θα κατανοούν. Θα μπορούν να διαχειριστούν και να αντιληφθούν την αβεβαιότητα και να διαχειριστούν το απρόβλεπτο. Είμαστε σε μια εποχή όπου πραγματικά δεν μπορείς να προβλέψεις τι θα γίνει, όχι σε μία μέρα, μάλλον όχι σε 10-15 μέρες, αύριο δεν ξέρεις τι θα γίνει. Βλέπετε τι γίνεται με το Ιράν, με το Ισραήλ, με την Αμερική, με τον πόλεμο. Βλέπουμε τι γίνεται με την κλιματική κρίση, βλέπουμε τις αλλαγές αυτές που έχει επιφέρει η κλιματική κρίση. Έτσι τώρα μας μιλάνε για το Μέγα Ελνίνια, έτσι, το νέο φαινόμενο, το οποίο μπορεί να αυξήσει, ας πούμε, 10 βαθμούς τη θερμοκρασία κατά μέσο όρο στον πλανήτη. Εντάξει, και παράλληλα θα έχουμε και βροχές και καταιγίδες κτλ. Μετά βλέπουμε πόλεμο, μετά βλέπουμε κλιματική κρίση, βλέπουμε ψηφιακό μετασχηματισμό. Όλα αυτά είναι πράγματα στα οποία πρέπει να προσαρμοστούμε. Έτσι, δεν τα λέω για να σας τρομάξω, έτσι, προς Θεού. Έτσι, μέσα σε όλα αυτά υπάρχουν και πολύ ωραίες στιγμές και καλές στιγμές, αλλά σας τα λέω γιατί αυτή είναι η πραγματικότητά μας, έτσι. Με αυτόν τον τρόπο πλέον ζούμε και πρέπει να βιώνουμε. Άρα λοιπόν η διαχείριση της αβεβαιότητας, και όχι μόνο στα επαγγέλματα και στη ζωή, είναι κάτι το οποίο θα είναι μεγάλο πλεονέκτημα. Τώρα για πάμε να δούμε κάτι. Έτσι, για να το παίξω και εγώ λίγο μελλοντολόγος, χωρίς να είμαι βέβαια. Λοιπόν, τι μας λέει το World Economic Forum, έτσι, και πολλές άλλες αναφορές από διεθνείς, έτσι, παγκόσμιους οργανισμούς που ασχολούνται με τις δεξιότητες, με την επαγγελματική τεχνική εκπαίδευση, με τα επαγγέλματα, με την οικονομία. Ποια επαγγέλματα φαίνεται να έχουν μια, δεν θα πω ότι θα πάνε καλύτερα, αλλά φαίνεται να έχουν μια άνοδο μέχρι το 2030 και αναπτύσσονται ταχαίως. Κοιτάξτε λίγο ποια είναι πρώτα. Οι εργάτες γης και οι λοιποί εργαζόμενοι στον αγροτικό τομέα. Και με αυτό εγώ δεν υπονοώ ότι πρέπει να γίνετε εργάτες και να γίνουμε εργάτες ή να εργαζόμαστε στον αγροτικό τομέα, αλλά βλέπετε ότι αυτά τα επαγγέλματα που δεν έχουν ακόμα, πώς να το πω, την ανάγκη των νέων τεχνολογιών σε πολύ μεγάλο βαθμό και ειδικά της τεχνητής νοημοσύνης, δεν απειλούνται τόσο πολύ. Επίσης, οδηγεί ελαφρών φορτηγών ή διανομών. Και, όπως θα αναμένατε, προγραμματιστές λογισμικού και εφαρμογών. Και εδώ έρχεται αυτό που είπε η Μαριάννα, ότι ήξερα ότι υπάρχει αυτή η τάση. Η Μαριάννα δεν το είπε? Ότι ήξερα ότι υπάρχει αυτή η τάση και ήθελα να εντάξω τα πληροφοριακά συστήματα και πολύ καλά έκανε. Προγραμματιστές λογισμικού και εφαρμογών, λοιπόν, στην τρίτη θέση. Μετά, αυτοί που κάνουν, που είναι εργαζόμενοι σε σκελετούς κτηρίων, οικοδόμοι, άλλα οικοδομικά επαγγέλματα, τελειώματα κτλ. Γιατί δεν μπορούν να αντικατασταθούν. Οι πολιτές καταστημάτων φαίνεται επίσης να έχουν μια θετική τάση. Γιατί? Κυρίως λόγω της ανάγκης για επικοινωνία, διαπραγμάτευση και διαχείριση πελατών.
η επεξεργασία τροφίμων και άλλα συναφή επαγγέλματα, οδηγοί αυτοκινήτων, βαν, μοτοσυκλετών, νοσηλευτές, εργαζόμενοι σε εξυπηρέτηση φαγητού, γενικοί διευθυντές και διευθυντές λειτουργιών. Γιατί αυτοί χρειάζεται να έχουν ηγετικές δεξιότητες, να έχουν συναισθηματική νοημοσύνη, έτσι να μπορούν να διαχειριστούν ανθρώπους, προϊόντα, να ξέρουν οικονομικά. Γενικοί διευθυντές λειτουργιών, κοινωνικοί λειτουργοί και σύμβουλοι όπως εγώ, υπεύθυνοι έργων, project managers, που να εδώ μια καλή, και κρατήστε το αυτό, μια πολύ καλή διασύνδεση των δικών σας στοιχείων, έτσι, με την αγορά. Δηλαδή ένα καλό μεταπτυχιακό, για παράδειγμα, ή μια πολύ καλή πιστοποίηση, για παράδειγμα από το Project Management Institute, πάνω στο Project Management, ή πιστοποίηση από το Πανεπιστήμιο μας φυσικά, γιατί έχουμε και στο KDV με έτσι παρόμοια πιστοποίηση, θα μπορούσε να αποβεί πάρα πολύ θετική, πολύ επικοδομητική για την καριέρα σας. Καθηγητές πανεπιστημίων και ανώτατης εκπαίδευσης, καθηγητές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, βοηθοί προσωπικής φροντίδας. Αυτά είναι, βλέπετε, κάποιες ευρείες κατηγορίες, έτσι, μεγάλες. Και μετά επαγγέλματα με πιο μεγάλη πτώση. Ταμείες, λόγω επαναληψιμότητας, διοικητικοί βοηθοί και γραμματείς διοίκησης, φροντιστές κτηρίων, καθαριστές, οικιακοί βοηθοί, υπάλληλοι καταγραφής υλικών και διαχείρισης αποθεμάτων, εργαζόμενοι στις εκτυπώσεις και στα συναφή επαγγέλματα, λογιστήριο, λογιστές ελεγκτές, συνοδοί και ελεγκτές μεταφορών, φύλακες ασφαλείας, ταμείες τραπεζών. Δεν θα χρειάζονται φύλακες ασφαλείας. Με τα αυτοματοποιημένα συστήματα ασφάλειας, τα οποία όλο και περισσότερο θα αναπτύσσονται, θα μειώνονται οι φύλακες ασφαλείας. Και ήδη μειώνονται. Οι υπάλληλοι καταχώρησης δεδομένων, δηλαδή αυτοί που κάνουν το data entry, οι υπάλληλοι ενημέρωση πελατών και εξυπηρέτηση πελατών. Γιατί η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μας δίνει ηχητικά μηνύματα. Έτσι, δεν παίρνουμε πολλές φορές, ας πούμε, στο κοτσόβολο, στο ένα, το άλλο, και έχουμε ηχητικά μηνύματα, εντάξει, τα οποία μπορεί να μας ενημερώνουν επί 5 λεπτά για όλες τις διαδικασίες, τις λειτουργίες, τις προσφορές κτλ. Γραφίστες, διευθυντές διοικητικών και επιχειρησιακών υπηρεσιών, εκτιμητές αποζημιώσεων κτλ. Εντάξει. Λοιπόν, για πάμε όμως να δούμε και κάποιους μύθους και κάποια δεδομένα. Τι μας λένε λοιπόν κάποιοι μύθοι? Θα χαθούν πάρα πολλές θέσεις εργασίας και θα απειλήσει τα επαγγέλματα την τεχνητή νοημοσύνη. Όμως τι βλέπουμε σε έρευνες? Ότι υπάρχει μια θετική σχέση ανάμεσα στα ρομπότ, στη βιομηχανία και στα εργοστάσια και τη συνολική απασχόληση. Γιατί τα ρομπότ μπορούν να αντικαταστήσουν κάποιες επαναληπτικές διαδικασίες ή αυτοματοποιημένες διαδικασίες, αλλά παράλληλα αυξάνουν την παραγωγή και αυτά τα απεχθή ή δυσάρεστα καθήκοντα τα οποία μπορεί να κάνει ένας εργαζόμενος θα τα αποφύγει και έτσι μπορεί να απασχοληθεί με πιο δημιουργικές δραστηριότητες ή με πιο παραγωγικές, πιο ενδιαφέρουσες δραστηριότητες. Για παράδειγμα, να κοιτάξετε τους κυπουρούς. Το παράδειγμα αυτό. Το αυτόματο πότισμα δεν έχει εξαφανίσει τους κυπουρούς, αλλά τους έχει στρέψει στο κλάδεμα, τη διασταύρωση φυτών, δηλαδή σε άλλα πράγματα που δεν τα κάνανε παλιότερα. Μετά, η συνολική απασχόληση μειώνεται. Η αλήθεια ποια είναι? Εγώ δεν συμφωνώ απόλυτα ότι είναι μύθος αυτό, αλλά είναι εν μέρει μύθος, γιατί σε κάποιους κλάδους οι θέσεις θα αυξηθούν, αλλά θα υπάρχει ανάγκη για εξειδίκευση στην AI ή και τη ρομποτική. Οι νέες τεχνολογίες, ένας άλλος μύθος που είναι πολύ σοβαρός, οδηγούν στην υποβάθμιση της συμβολής των εργαζομένων στη διαδικασία την παραγωγική. Αυτό είναι εντελώς λάθος. Οι νέες τεχνολογίες αναβαθμίζουν τη συμβολή των εργαζομένων. Πώς? Μέσα από τη συμπληρωματικότητα. Δηλαδή, πράγματα τα οποία δεν κάνει η τεχνητή νοημοσύνη ή η ρομποτική, τα κάνουν οι άνθρωποι και μπορούν να βάλουν το στοιχείο αυτό που λέγαμε των αξιών, της ηθικής, της συνεργασίας, της ενασχόλησης με πράγματα που δεν μπορεί εύκολα να πιάσει η τεχνητή νοημοσύνη. Και έτσι έχουν νέα επαγγέλματα, νέες εκδοχές επαγγελμάτων δημιουργηθεί, όπως οι προμηθευτές λογισμικών, οι διαχειριστές δικτύων, δηλαδή επαγγέλματα που δεν υπήρχαν έτσι έντονα παλιότερα. Ωραία, αυτά τα είδαμε και πάμε να δούμε και αυτό. Συρρυκνώνονται πολλοί κλάδοι της οικονομίας. Ισχύει ότι συρρυκνώνονται κάποιοι κλάδοι, αλλά δημιουργούνται, και κάποιοι νέοι, όπως analytics, που δεν ήταν τόσο έντονο παλιότερα. Μιλάγαμε για στατιστικούς, μιλάγαμε για μαθηματικούς, αλλά τώρα με τα analytics μπορεί να ασχοληθεί και ένας ψυχολόγος. Μπορεί να ασχοληθεί ένας υπεύθυνος διοίκησης επιχειρήσεων. Μπορεί να ασχοληθεί ένας CEO, μπορεί να ασχοληθεί ένας λογιστής. Μπορεί να ασχοληθεί ένας άνθρωπος που είναι υπεύθυνος πωλήσεων σε μια εταιρεία και θέλει να αναλύσει τα δεδομένα κλίμακας από τις πωλήσεις μιας εταιρείας.
Άρα λοιπόν δεν ασχολείται μόνο αυτός που είναι καθαρά μαθηματικός ή πληροφορικός ή στατιστικός. Τεχνολογίες mobile, smartphones, έτσι, που εκεί έχουν αναδυθεί πάρα πολλές θέσεις εργασίας. Και θα σας πω και κάποια άλλη θέση, έτσι, μια άλλη τάση που ίσως να μην έχετε στο νου σας. Η Ελλάδα έχει την τελευταία περίοδο αναδειχθεί σε ένα μεγάλο hub τεχνητής νοημοσύνης. Και τι εννοώ μεγάλο hub? Αναμένονται επενδύσεις πάνω από $1 δις μέσα στην επόμενη τριετία, μέσα στο 2030, σε κέντρα δεδομένων. Επίσης, η Ελλάδα έχει έναν από τους λίγους υπερυπολογιστές στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, το Δέδαλο. Δηλαδή, θέλω να πω, υπάρχουν πράγματα τα οποία ο κόσμος δεν τα ξέρει τόσο πολύ. Αλλά όμως όντως έχουν αναδείξει την Ελλάδα σε ένα κέντρο πληροφορίας και σε ένα κέντρο ανάπτυξης τεχνητής νοημοσύνης και πληροφοριακών συστημάτων. Οπότε, εκεί υπολογίζω ότι μέσα στην επόμενη τριετία, τετραετία θα αναπτυχθούν και άλλες 1.000 με 1.500 θέσεις εργασίας μόνο σε ένα-δυο μεγάλα κέντρα δεδομένων τα οποία θα γίνουν στην Αττική αλλά και στη Βιωτία. Άρα υπάρχουν και νέες θέσεις, αλλά όπως βλέπετε, αυτές οι νέες θέσεις πάντα με κάποιο τρόπο έχουν μια σχέση με την τεχνολογία, με την ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης κτλ. Μετά, υπάρχει ο άλλος μύθος ότι θα χάσουν πολύ οριζοντίως τη δουλειά τους, ανεξαρτήτως της φύσης της δουλειάς, λόγω της ραγδαίας εισβολής της τεχνολογίας, που μοιάζει με έναν μύθο που είδαμε στο προηγούμενο. Ποια είναι η αλήθεια? Ότι ειδικά σε κάποιους τομείς τα εισοδήματα θα αυξάνονται, ειδικά σε αυτούς που δεν κάνουν επαναληπτικές εργασίες. Και επομένως θα αυξάνεται η ζήτηση με έναν κεινσιανό τρόπο. Και η απασχόληση εργαζομένων που κατά τα άλλα η τεχνολογία την αρχικά να εκτοπίζει. Δηλαδή, αυτοί με λίγα λόγια που θα βγάζουν περισσότερα χρήματα λόγω της ενασχόλησης με τις νέες τεχνολογίες, αναμένεται να κάνουν περισσότερες προσλήψεις. Άρα, εμέσως, οι άνθρωποι που θα χάναν τη δουλειά τους θα την ξανακερδίσουν με κάποιο τρόπο. Αλλά για να την ξανακερδίσουν, αυτό που λένε οι μελέτες είναι ότι θα πρέπει να εξοικειωθούν με τη νέα τεχνολογία. Λοιπόν, δεξιότητες. Ποιες είναι οι δεξιότητες οι οποίες χρειαζόμαστε περισσότερο? Χρειαζόμαστε σίγουρα ανθεκτικότητα, έτσι ώστε να μπορούμε να αντέχουμε τις αλλαγές, να διαχειριζόμαστε την αβεβαιότητα, να έχουμε καλή επικοινωνία και κυρίως να επιμένουμε στο στόχο. Και το λέω και για εσάς, που είστε νέα παιδιά όλοι, έτσι, νέοι επιστήμονες, νέοι επαγγελματίες, είτε τελειόφοιτοι είτε απόφοιτοι, κάποιοι από εσάς είστε κολαπτώμενοι, έτσι, επιστήμονες, ωστόσο, πολύ σύντομα ακόμα και εσείς θα βγείτε στην αγορά εργασίας και θα προσπαθήσετε να κάνετε τη διαφορά και να συμβάλλετε. Για να συμβάλλετε πραγματικά και να νιώσετε και εσείς ικανοποίηση, πέρα από ότι θα πρέπει να σας αρέσει το αντικείμενο με το οποίο θα ασχολείστε, που αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα και σας το τονίζω πολύ, θα πρέπει να έχετε και ένα πλέγμα από αυτές τις δεξιότητες που θα σας βοηθούν πάρα πολύ να αντεπεξέρχεστε στην αλλαγή. Σας είπα πριν, συνδυασμός ανθρωποκεντρικών και ψηφιακών δεξιοτήτων. Δηλαδή, να μπορώ να καταλαβαίνω τον συνεργάτη μου, αλλά παράλληλα να μπορώ και να κάνω μια βασική ανάλυση. Να μπορώ επίσης να κατανοώ το πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη, γι' αυτό σας είπα και κάποια πράγματα νωρίτερα, αλλά παράλληλα να μπορώ και να έχω επίγνωση και να τηρώ τις αρχές διοντολογίας ώστε να τα χρησιμοποιώ σωστά. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι η συνεργασία, η δημιουργικότητα. Αυτές, ξέρετε, είναι δεξιότητες που αν δείτε και τις αγγελίες, ειδικά από μεγάλες εταιρείες, υπάρχουν πάρα πολύ συχνά. Δηλαδή, τι μας λένε συνήθως? Αντοχή σε ένα fast-paced περιβάλλον, συνεργασία στην ομάδα, δημιουργικότητα, ή ακόμα και να μην το λένε στις αγγελίες, μας το λένε στη συνέντευξη. Ή βλέπουμε ότι το ζητάνε στη συνέντευξη. Και κάτι άλλο πολύ σημαντικό είναι η προετοιμασία για την αγορά εργασίας. Δηλαδή, στο πλαίσιο της προετοιμασίας σας, στους περισσότερους από εσάς, εν πάση περιπτώσει, για την αγορά εργασίας, είναι και αυτό. Είναι δηλαδή Συγγνώμη λίγο. Ναι. Να δω απλά. Ήτανε δυστυχώς, ήταν μια κοπέλα, η Αναστασία. Γεια σου, Αναστασία. Δεν την είχαμε δει την Αναστασία. Ναι, όχι, γεια σας, εγώ είμαι. Α, εσύ είσαι. Εντάξει. Νομίζω έχω μπει κι αλλού. Έχεις μπει σε τρία Zoom. Τι? Λοιπόν. Αναστασία, εντάξει, νομίζω πως είναι μια άλλη κοπέλα, εντάξει.
η οποία περίμενε. Ήσουν στο waiting room για κάποιο λόγο. Μας ακούς κανονικά τώρα? Ναι, ναι, μια χαρά. Σ' ακούει και η Αναστασία και ο δίδυμος εαυτός σου και ο κλόνος σου. Και εσύ και ο κλόνος σου. Είναι και οι δύο guest όμως είστε. Λοιπόν, οπότε έχουμε λοιπόν αναλυτική σκέψη, ανθεκτικότητα, ψηφιακό εγγραμματισμό, υπεύθυνη γνώση και δεοντολογία στη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, συνδυασμό ανθρωποκεντρικών και ψηφιακών δεξιοτήτων, συνεργασία, δημιουργικότητα που το ζητάνε πολλοί εταιρείες και το να μπορείτε με ένα θετικό τρόπο να διαχειρίζετε την αβεβαιότητα. Και τώρα πάμε λίγο στο τι θα κάνει αυτός ο future ready, παρόλο που δεν μου αρέσει ο όρος, αλλά το έχω βάλει γιατί είναι πιασάρικο, να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, και λέω, ωραία, αυτός ο επαγγελματίας, λοιπόν, τι θα κάνει, τι θα πρέπει να ξέρει. Είπαμε το τι πρέπει να ξέρει. Θα πρέπει, αν ασχοληθεί με την τεχνολογία, οπωσδήποτε, αν του αρέσει αυτός ο κλάδος, δηλαδή και ασχοληθεί επαγγελματικά, όχι απλά να πάρει δεξιότητες, θα πρέπει να αποκτήσει fluency, να αποκτήσει ευχέρεια σε σχέση με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, που αυτό σημαίνει να μάθει αλγόριθμους, να μάθει προγραμματισμό, να μάθει κυρίως Python, που είναι η γλώσσα της τεχνητής νοημοσύνης, και να μάθει για κυβερνοασφάλεια, ένας τομέας ο οποίος είναι αρκετά δεδομένος, και μετά προφανώς να έχει αυτές τις ανθρωποκεντρικές δεξιότητες που συζητήσαμε, επικοινωνία, συνεργασία, δημιουργικότητα. Και εδώ πάμε και σε κάτι άλλο που είναι το πώς θα διαχειριστώ τη ζωή μου, την πορεία μου. Μία πολύ σημαντική ικανότητα, δεξιότητα, στάση θα έλεγα περισσότερο, δεν τη θεωρώ τόσο πολύ δεξιότητα, περισσότερο είναι μια στάση ζωής, μια στάση, μια συμπεριφορά. Είναι η πεποίθησή μου ότι μπορώ να πετύχω σε ένα εύρος έργων. Αυτό το λέμε αυτοαποτελεσματικότητα. Και πιο σωστά λέγεται πεποιθήσεις αυτοαποτελεσματικότητας. Δηλαδή είναι η πεποίθησή μου ότι μπορώ να πετύχω και ότι έχω την ικανότητα για ένα εύρος έργων. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αλλά αυτό δεν αναπτύσσεται μόνο του. Αυτό αναπτύσσεται μέσα από την επιτυχία μου σε συνεχή έργα. Επίσης χτίζεται και μέσα και από τις αποτυχίες. Έτσι λοιπόν οι επαναλαμβανόμενες αποτυχίες τείνουν να μειώνουν αυτή την πεποίθησή μου, ενώ οι επαναλαμβανόμενες επιτυχίες τείνουν να τη χτίζουν, να τη διαμορφώνουν και να τη βελτιώνουν. Και τα δύο τα χρειαζόμαστε όμως. Έτσι, γιατί και τα δύο μας μαθαίνουν. Ουσιαστικά πρόκειται για μία έννοια που έχει άμεση σχέση με τη μάθηση και το πώς διαχειριζόμαστε. Τη μάθηση που αφορά τον εαυτό μας. Λοιπόν, και τη μάθηση που αφορά και τα έργα τα οποία κάνουμε. Και έχει φανεί ότι όταν κάνουμε πιο δύσκολα έργα που μας προκαλούν λίγο, τότε καταφέρνουμε να αναπτύσσουμε αυτοαποτελεσματικότητα. Δηλαδή, αν εγώ τώρα είχα ένα σεμινάριο στο οποίο θα είχα 100 άτομα, όπου όπως καταλαβαίνετε η διαχείριση θα ήταν πολύ πιο δύσκολη. Αυτό χτίζει την αυτοαποτελεσματικότητα ενός οικονομολόγου, ενός καθηγητή, ενός συμβούλου, οποιοδήποτε, δεν έχει σημασία. Αντίστοιχα, ένας οικονομολόγος ο οποίος δουλεύει σε μια εταιρεία η οποία, για παράδειγμα, έχει ένα πολύ γρήγορο περιβάλλον και βάζει συνεχώς deadlines και δουλεύει πάρα πολύ με KPIs, δηλαδή με δείκτες απόδοσης. Εκεί ένας τέτοιος άνθρωπος θα χτίσει την αυτοαποτελεσματικότητά του πολύ πιο γρήγορα, πιστέψτε με, από έναν άνθρωπο ο οποίος θα δουλεύει κάθε μέρα με ένα πολύ συγκεκριμένο ωράριο και κάπως θα βολεύεται σε εισαγωγικά ή δεν θα δουλεύει πολύ ή δεν θα θέτει στόχους κτλ. Όλοι μας μπορεί να έχουμε κάνει και τα δύο, έτσι, δεν έχει σημασία, και τα δύο μπορεί να έχουμε κάνει, αλλά ή να τα κάνουμε. Αλλά σημασία έχει να κατανοούμε, γι' αυτό σας τα λέω, για να κατανοούμε το τι χτίζει αυτό που είμαστε. Λοιπόν, μετά να παίρνουμε αποφάσεις. Όχι απαραίτητα γρήγορα, αλλά να έχουμε επίγνωση της πληροφορίας. Δηλαδή να κατανοούμε τις διαφορετικές εκδοχές και το πώς εμείς θα αξιολογούμε τις διαφορετικές εναλλακτικές βάσει των πληροφοριών που έχουμε. Μετά, η επαγγελματική προσαρμοστικότητα. Αν με ρωτάτε, διαφωνώ με τον όρο, αλλά απ' την άλλη είναι σημαντικός. Δηλαδή διαφωνώ ιδεολογικά, να το πω έτσι, με τον όρο. Το ότι θα πρέπει να προσαρμοζόμαστε, αλλά μην το βλέπουμε έτσι όμως. Ας το δούμε λίγο διαφορετικά. Πρέπει να μάθουμε, και είναι σημαντικό να μάθουμε, να διαχειριζόμαστε τις αλλαγές, να διαχειριζόμαστε τις μεταβάσεις. Εντάξει, μπορεί να μην μας αρέσει τόσο πολύ ο όρος προσαρμογή, έτσι, σε όλα, αλλά όντως θα πρέπει να αρχίζουμε να μαθαίνουμε πώς θα διαχειριζόμαστε τις αλλαγές, ώστε να παραμένουμε ικανοί και να διατηρούμε την ανθεκτικότητά μας. Δηλαδή, να μην χρειάζεται
κάθε φορά να στενοχωριόμαστε για μια αλλαγή, αλλά να τη βιώνουμε ως μια ευκαιρία για να μαθαίνουμε, για να αναπτυσσόμαστε. Μετά, αυτό εδώ το έχω ονομάσει οραματισμός του μέλλοντος. Τι σημαίνει οραματισμός του μέλλοντος? Να προβάλλω τον εαυτό μου στο μέλλον, να καταλαβαίνω και να προσπαθώ να αντιληφθώ το πώς εγώ θα ήθελα μελλοντικά να είμαι. Τι θα ήθελα να κάνω, πού θα ήθελα να φτάσω. Αυτά είναι ερωτήματα που θέλω και εσείς να τα κάνετε τον εαυτό σας. Και μετά λέω νοοτροπία βιώσιμης ανάπτυξης. Και εδώ η συνάδελφος πριν που είχε μπει, που μας έλεγε ότι είναι σύμβουλος βιωσιμότητας, θα καταλαβαίνει απόλυτα τι εννοώ. Δηλαδή, το να μπορούμε να σκεφτόμαστε συστημικά όχι μόνο τον εαυτό μας και όχι μόνο το περιβάλλον, αλλά το πώς οι διαφορετικές καταστάσεις, οι γεωπολιτικές, οι κλιματικές, οι κανονισμοί, οι νόμοι, έτσι, πώς όλα αυτά λειτουργούν σαν ένα σύστημα, η τάση της οικονομίας, πώς όλα αυτά λειτουργούν ως σύστημα και ποια είναι η θέση μου εμένα στο σύστημα αυτό. Δηλαδή, εμείς πόσο υπεύθυνοι είμαστε, ας πούμε, απέναντι στην κλιματική κρίση, στον ψηφιακό μετασχηματισμό, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να αποκτήσουμε μια ενσυνειδητότητα, έτσι, και μια ευαισθησία πάνω σε αυτά τα θέματα. Αυτό εννοώ, έτσι. Ωραία. Επομένως, αυτά είναι κάποια βασικά πράγματα, τα οποία όντως βοηθάνε. Και εδώ τώρα να πάμε λίγο στο πιο βιωματικό κομμάτι, για να αρχίσουμε να μιλάμε. 2 και 10 δεν σας είπα, θα σταματήσω. 2 και 10 σταμάτησα. Ακριβώς. Λοιπόν, θέλω να σκεφτείτε και να συζητήσουμε λίγο στην ομάδα και να ανοιχτείτε λίγο και στην ομάδα. Και ανοίξτε, αν θέλετε, και την κάμερα για να σας δω, να σας γνωρίσω και να το χαρώ. Λοιπόν, πείτε μου, θέλω να σκεφτείτε 2 δεξιότητες που ήδη χρησιμοποιείτε πολύ καλά. Σκεφτείτε για 1-2 λεπτά. 2 δεξιότητες που ήδη χρησιμοποιείτε πολύ καλά, αποτελεσματικά. Για να πάμε λίγο στην πράξη τώρα, έτσι, να έχουμε λίγο μια συζήτηση. Όποιος θέλει να μιλήσει, να σηκώσει το χεράκι. Ή δεν βρίσκετε 2 δεξιότητες, ή έχετε πάρα πολλές και δεν ξέρετε ποια να διαλέξετε. Ένα από τα 2 μάλλον συμβαίνει. Ή δεν θέλετε να το μοιραστείτε. Το σέβομαι, εντάξει. Αν θέλετε να το μοιραστείτε. Ναι, η Μαριάννα, σας ακούμε. Λοιπόν, εγώ, εντάξει, και λόγω της επαγγελματικής εμπειρίας που έχω αρκετά χρόνια και λόγω των κρίσεων που έχω περάσει και επαγγελματικά, έτσι, μπορώ να πω ότι έχω την δεξιότητα της προσαρμοστικότητας. Έκανα, δηλαδή, κάποιες προσαρμογές στη ζωή μου και επαγγελματικά. Και τελευταία ανακάλυψα ότι έχω και πολύ καλές επικοινωνιακές δεξιότητες μέσα από μια δουλειά που κάνω τώρα, δηλαδή. Θες να μας πεις πώς το ανακάλυψες? Πολύ ωραίο αυτό που μας λες. Πες μας σύντομα πώς το ανακάλυψες, γιατί είναι σημαντικό αυτό για να μάθουν και οι υπόλοιποι. Εγώ θέλω από αυτά που μας λέτε να μαθαίνουν και οι υπόλοιποι. Ναι, τυχαία, επειδή θέλω να συνεχίσω ακαδημαϊκά και ψάχνω σκοπεύω να ενταχθώ σε ένα μεταπτυχιακό, έψαχνα μια δουλειά που να μπορώ να τα συνδυάσω. Γιατί το να είμαι εργοδηγός, που μπορεί να είναι οπουδήποτε στην Ελλάδα και ή στο εξωτερικό, ήταν δύσκολα τα πράγματα και με τους χρόνους κλπ. Οπότε αναζήτησα μια εργασία άλλου τύπου τελείως και δουλεύω τώρα κάποιους μήνες σε τηλεφωνικό κέντρο. Ωραία. Όπου στο έργο που με έχουν εντάξει, δεν κάνω απλά εξυπηρέτηση κοινού, κάνω παρουσίαση προϊόντος. Όχι πώληση όμως, κάνω pre-sale. Το οποίο δεν το είχα ξανακάνει. Άρα δηλαδή, τους προετοιμάζεις για την ανάγκη. Τους εξηγώ. Τους εξηγώ ώστε να καταλάβουν εάν έχουν την ανάγκη. Τους τη βάζεις την ανάγκη, να το πω έτσι. Όχι απαραίτητα. Γι' αυτό λέω ότι δεν κάνω πώληση. Αυτό μου έχουν πει δηλαδή, γιατί γίνεται ποιοτικός έλεγχος των κλήσεων, οι οποίες είναι και εισερχόμενες και εξερχόμενες, δηλαδή μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει μαζί μας τηλεφωνικά στο κέντρο
ή φτιάχνει μια φόρμα ενδιαφέροντος μέσα από το site της εταιρείας της συγκεκριμένης για το προϊόν που συζητάμε. Και επικοινωνούμε εμείς εφόσον έχει δείξει ο ίδιος ενδιαφέρον ότι θέλει να ενημερωθεί. Και πολλοί κόσμος λέει ότι έχω δει τη διαφήμιση, μου έχουν πει φίλοι γνωστοί. Τελικά, τι είναι αυτό το πράγμα? Και εξηγούμε τι είναι το προϊόν. Ναι. Και επειδή χρειάζεται και μηχανολογική εγκατάσταση κλπ. Στη συνέχεια, εφόσον θέλει, μιλάει με μηχανολόγο στην ουσία. Γιατί εγώ είμαι δομικός, δομικών έργων, έτσι, δηλαδή, αν θέλετε να συζητήσουμε για στατικά, για κάτι άλλο, ευχαρίστως, αλλά για μηχανολογικά θα μιλήσετε με μηχανολόγο, όπως μιλούσα και εγώ με μηχανολόγο όταν ήμουν στις οικοδομές. Ναι. Αλλά μέχρι ένα σημείο μπορώ να εξηγήσω κάποιες βασικές έννοιες, κάποιες βασικές λειτουργίες, τι ανάγκες καλύπτει. Και αυτό που μου έχουν πει από τον ποιοτικό έλεγχο των κλήσεων είναι ότι έχω πολύ καλές επικοινωνιακές δεξιότητες. Δηλαδή γίνομαι πολύ κατανοητή, πολύ σύντομα, δηλαδή η πληροφορία που μεταφέρω είναι πολύ ξεκάθαρη. Άρα αυτό θέλω να πω, δηλαδή καταλαβαίνω ότι είναι καθαρή επικοινωνία, με καθαρό μήνυμα. Αυτό δηλαδή. Ναι, δηλαδή είναι αυτό. Γι' αυτό λέω είναι παρουσίαση προϊόντος στην ουσία, κάτι το οποίο εγώ δεν το είχα ξανακάνει και δεν ήξερα ότι μπορώ να το κάνω. Το έμαθα πολύ πρόσφατα. Ωραία, πολύ ωραία. Οκ. Και πώς νιώθετε γι' αυτό? Είμαι πολύ χαρούμενη. Είμαι πολύ χαρούμενη, ναι, γιατί είχα τις αμφιβολίες μου. Δηλαδή, όταν είχα ενταχθεί στο συγκεκριμένο έργο, το είχα συζητήσει και είχα πει ότι, παιδιά, εγώ δεν το έχω κάνει αυτό, δεν έχω ξανακάνει ούτε εξυπηρέτηση κοινού, ούτε παρουσίαση προϊόντος. Η δουλειά μου ήταν πιο τεχνική. Μου μέσα σε ένα έργο μιλούσα με συνεργεία για συγκεκριμένα πράγματα, για συγκεκριμένες τεχνικές που γνώριζα λόγω της φύσης των σπουδών μου. Ήξερα για τι πράγμα μιλούσα. Τώρα πάω να μιλήσω για κάτι που δεν ξέρω, πρέπει πρώτα εγώ να το καταλάβω, ώστε να το μεταφέρω πάλι. Είδαν όμως σε σένα αυτή την ικανότητα προφανώς, ότι μάλλον θα πετύχαινες αυτό και ότι κάτι υπήρχε στο πώς επικοινωνείς και στο πώς επικοινωνείς το μήνυμα. Απλά νομίζω ότι αυτό που προσπάθησαν να ενισχύσουν και εκείνοι ήταν η διάθεσή μου πρώτον να καταλάβω εγώ αυτό για το οποίο μιλάω, για το οποίο εγώ δεν γνώριζα, οπότε μπήκα εγώ πρώτα στη διαδικασία να το καταλάβω, ώστε στη συνέχεια να μεταφέρω την πληροφορία σε ανθρώπους που αντίστοιχα δεν γνώριζαν κάτι για το προϊόν, όπως δεν το γνώριζα και εγώ στην αρχή. Ναι. Και νομίζω ότι το κλειδί ήταν αυτό. Ωραία. Σε αυτή την περίπτωση. Πες μας μια-δυο σημαντικές δεξιότητες που θέλεις να αναπτύξεις, έτσι επιγραμματικά, τα επόμενα 3-4 χρόνια. Πολλές. Σε σχέση με τα πληροφοριακά συστήματα, θέλω να μάθω και τη χρήση, θέλω να μάθω βάσεις δεδομένων. Θα σου αρέσει πολύ αυτό, θα τρελαθείς άμα ασχοληθείς με αυτό στο εγγυώμαι, γιατί εγώ το έκανα ερχόμενος από ένα άλλο υπόβαθρο. Σου ανοίγει έναν εντελώς άλλο νέο κόσμο, πολύ ωραίο. Όμως, ξέρεις τι, εγώ ας πούμε τώρα μετανιώνω το ότι δεν έχω το χρόνο για να ασχοληθώ όσο θέλω. Δηλαδή, αν το κάνεις, προσπάθησε να αφιερώσεις χρόνο. Δηλαδή, θέλει σύστημα και χρόνο. Αυτό είναι σίγουρο. Σκέφτομαι τώρα αυτό, δηλαδή, θέλω να κάνω αίτηση στο μεταπτυχιακό, στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά, στα ψηφιακά, που είναι το IT Governance. Ωραία. Γιατί δεν κάνεις το άλλο που έκανα και εγώ στα πληροφοριακά συστήματα? Αυτό έχει το υπόβαθρο της διοίκησης που το έχω. Σωστά. Οπότε θέλω να το προσεγγίσω σε πρώτο επίπεδο σαν επένδυση, ως επένδυση, γιατί με ενδιαφέρει να συνεχίσω, δηλαδή με ενδιαφέρει επαγγελματικά να προσεγγίσω κάποια εταιρεία ως σύμβουλος επιχειρήσεων σε ό,τι αφορά τα πληροφοριακά συστήματα. Πολύ ωραία. Αυτή η κατεύθυνση έχει σχέση με τη διοίκηση των πληροφοριακών συστημάτων. Ωραία το σκέφτεσαι. Οπότε θέλεις να μιλήσουμε και μαζί, να κάνουμε συνάντηση, να τα πούμε έτσι πιο αναλυτικά. Θα χαρώ πολύ. Ωραία. Μία δεξιότητα αυτή λοιπόν που θες να αναπτύξεις. Δεύτερη. Βασικά αυτή είναι η κυρία δεξιότητα που με ενδιαφέρει.
Δηλαδή, είναι το κομμάτι, πώς να το προσεγγίσω διοικητικά Ωραία. και πώς να το προσεγγίσω ψηφιακά, ώστε να μπορώ να επικοινωνήσω, να λειτουργήσω ως γέφυρα. Γιατί, στην ουσία, ο σύμβουλος, αν εγώ πρέπει να πάω και να δουλέψω μέσα σε μια επιχείρηση και να κάνω συμβουλευτική σε μια επιχείρηση, θα πρέπει να μπορώ να μιλήσω και με το διοικητικό προσωπικό, και με τους χρήστες, και όλο αυτό να το μεταφέρω στον πληροφορικό που θα κάνει το πρόγραμμα. Λοιπόν, νομίζω, Μαριάννα, σου ταιριάζει πολύ από αυτά που ακούω και με τον τρόπο με τον οποίο το θέτεις. Και ξέρετε, παιδιά, και το λέω για τους υπόλοιπους. Η Μαριάννα τι θετικό έχει, μιας και κάνουμε ομαδική συμβουλευτική και πρέπει να δίνουμε feedback ο ένας στον άλλον. Το θετικό που έχει είναι αυτή η μεγάλη θέληση. Δηλαδή, αναβλύζει την ώρα που μιλάς αυτή η θέληση. Εγώ αυτό παρατηρώ. Έτσι, δηλαδή παρατηρώ, δεν ξέρω αν συμφωνείς. Νομίζω πως έχεις θέληση για επιτυχία. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Έχω θέληση να ασχοληθώ με κάτι που μου αρέσει, μου δίνει προσωπική ευχαρίστηση. Φαίνεται αυτό. Δηλαδή, για να ξεκουραστώ, διαβάζω για πληροφοριακά συστήματα και για μεθοδολογίες, ανάλυσης έρευνας και όλα αυτά. Μπράβο. Αυτό δίνει το πάθος, δίνει το νόημα, αυτό που έχεις βρει. Ωραία. Να σε ρωτήσω, σε ποιο περιβάλλον θα αποδίδεις καλύτερα, τι πιστεύεις, πώς θα είναι, με ποιους θα εργάζεσαι? Τώρα, η συγκεκριμένη δουλειά είναι αρκετά ιδιαίτερη, γιατί το να μπαίνει σε μια επιχείρηση και να λειτουργεί συμβουλευτικά σημαίνει και αλλαγή περιβάλλοντος, αλλά απ' την άλλη υπάρχει και μια ομάδα, μια βάση, δηλαδή υπάρχει μια εταιρεία από πίσω στην οποία θα εργάζομαι. Έτσι, άρα υπάρχει και μια ομάδα από πίσω. Δηλαδή, θέλω μια σταθερή ομάδα συνεργασίας. Σωστά. Έτσι, δεν γίνεται. Κανείς μπορεί να τα κάνει όλα μόνος του και το ξέρω από τις οικοδομές. Δεν γίνεται να κάνει κανείς όλα μόνος του. Σωστά. Οπότε, ναι, θεωρώ, δηλαδή, είναι θέμα ομάδας. Είναι απαραίτητο. Αλλά απ' την άλλη χρειάζεται και προσαρμογή και εναλλαγή. Δηλαδή, χρειάζεται να ακολουθούμε και τις εξελίξεις. Άρα, λοιπόν, για να ανακεφαλαιώσω αυτό που λες, χρειάζεται μια ωραία ομάδα, αλλά και παράλληλα να ακολουθείς εξελίξεις, να έχεις θετική συνεργασία, να κάνεις και αυτό που σου αρέσει. Ναι, πολύ σημαντικό. Το βρίσκω πολύ πιο δημιουργικό και χρήσιμο και για μένα δημιουργικό, αλλά και χρήσιμο από άποψη προσφοράς, όταν βλέπω, ας πούμε, πώς... Εντάξει, εγώ το βλέπω τώρα και από την κρίση, είδαμε τι έγινε και μέσα στον COVID. Κόσμος που δεν είχε ψηφιακές δεξιότητες, με μικρομεσαίες επιχειρήσεις, έκλεισε τις επιχειρήσεις τους. Έκλεισαν τις επιχειρήσεις τους, που ήταν και θέμα επιβίωσης. Επομένως, ακόμα και σε επίπεδο ψηφιακού εγγραμματισμού, η ενημέρωση για τα πληροφοριακά συστήματα, γιατί πληροφοριακό σύστημα, εντάξει, δεν είναι ακριβώς, αλλά και ένα e-shop έχει ένα υπόβαθρο πληροφοριακού συστήματος από πίσω. Όχι, είναι πληροφοριακό σύστημα. Μια βάση δεδομένων. Είναι βάση δεδομένων, είναι πληροφοριακό σύστημα. Ναι. Οπότε, δηλαδή, εντάξει, το e-shop είναι η βιτρίνα, αλλά από πίσω όλο το υπόλοιπο είναι ένα πληροφοριακό σύστημα. Σωστά. Οπότε, θεωρώ πάρα πολύ χρήσιμο, και ειδικά στην Ελλάδα, που οι περισσότερες επιχειρήσεις είναι μικρομεσαίες, είναι πολύ σημαντικό το θέμα του ψηφιακού εγγραμματισμού, ακόμα και από άποψη επιμόρφωσης, δηλαδή. Ακόμη και αυτό να μπορώ να προσφέρω τελικά. Δεν ξέρω, τα όνειρα υπάρχουν, αλλά δεν ξέρω τι θα μπορέσω να προσφέρω, αλλά ακόμη και αυτό να μπορέσω να προσφέρω, εμένα μου δίνει ευχαρίστηση. Ξεκινάς με αυτό και το βλέπεις, θα δεις και... Γιατί δεν τα κανονίζουμε όλα εμείς, δεν τα ορίζουμε όλα εμείς. Έτσι, όμως σίγουρα, αν εσύ έχεις αυτό το στόχο και τον ακολουθήσεις, εννοείται πως θα πάει καλά. Σε ένα 30%, 50% θα το δούμε αυτό, 60% θα το δούμε, αλλά σίγουρα θα οδηγήσει κάπου που θα είναι καλά. Ωραία. Κάποιος άλλος που θέλει να μας μιλήσει για αυτές τις τρεις πρώτες ερωτήσεις? Ο Κωνσταντίνος, η Αναστασία. Έτσι να μας δώσει σύντομα μια εικόνα. Έλα, Αναστασία. Θα έλεγα ίσως μια δεξιότητα που έχω είναι η επιμονή στους στόχους μου, δηλαδή να θέλω να καταφέρω τους στόχους μου. Από τα μαθήματα το έχω δει κυρίως, δηλαδή ότι π.χ. αν
αν έχουν μείνει στο τέλος 3 μέρες να διαβάσω ένα μάθημα, που δεν έχω πλάνο να το διαβάσω όλο το εξάμηνο, θα κάτσω αυτές τις 3 μέρες full. Δηλαδή, μπορεί και να ξενυχτήσω κιόλας για να πετύχω στο μάθημα, να το περάσω. Στοχεύω και σε ένα καλό βαθμό, σίγουρα. Τώρα δεν ξέρω αν θεωρείται ακριβώς δεξιότητα αυτό. Ναι, είναι επιμονή, ναι, δεξιότητα είναι. Ναι. Βασικά, είναι περισσότερο μια στάση ζωής. Αυτή η στάση ζωής και αυτή η συμπεριφορά όντως μπορεί να σε βοηθήσει πολύ μαζί και με άλλες δεξιότητες, έτσι. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο κάποια παιδιά δεν το έχουν. Είναι κάτι που σε διαφοροποιεί εσένα. Δεν το έχουν όλοι αυτό. Άλλος θα πει, εντάξει, ωραία, δεν θα κάτσω να ασχοληθώ. Δεν θα κάτσω να διαβάσω. Ναι, π.χ. θα πω, άμα δεν το προσπαθήσω, δεν θα πω, θα το αφήσω για Σεπτέμβριο. Κοίτα, αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό αυτών των ανθρώπων, που είναι αυτό που λέμε, έχουν αυτό που λέμε πρόδραση. Δηλαδή, έχουν μια προδραστική προσωπικότητα, που προβλέπει πράγματα και προσπαθεί να χτίσει πράγματα προτού χρειαστεί. Δηλαδή, εσύ θα κάτσεις να διαβάσεις περισσότερο εκείνη την περίοδο, γιατί γνωρίζεις ότι αυτό μπορεί να φέρει ένα κακό αποτέλεσμα μετά από 2-3 μήνες αν δεν το κάνεις. Γνωρίζεις δηλαδή ότι είναι καλό να το κάνεις, γιατί θες να προβλέψεις ένα θετικό αποτέλεσμα. Θες να δράσεις θετικά και για σένα και για τους υπόλοιπους. Αυτό είναι μια δεξιότητα όντως, αλλά είναι και μια συμπεριφορά που μας βοηθάει. Ναι. Ωραία. Για πες μια άλλη ακόμα. Ίσως η αναλυτική σκέψη. Δηλαδή, μ' αρέσει να σπάω ένα πρόβλημα σε πολλά μικρότερα προβλήματα. Ναι, και δεν ξέρω. Και η επικοινωνία θα έλεγα. Αυτό, η αναλυτική σκέψη, θα σου πω κάτι γι' αυτό, είναι κάτι που έχει και η Μαριάννα πιθανότατα. Γενικά όσοι ασχολούνται με τέτοια έργα, με μηχανική, μηχανολογία, πληροφορική, τεχνικές δεξιότητες, έτσι, όλα αυτά τα πράγματα και ειδικά σε αυτά τα επαγγέλματα που είναι θετικών επιστημών ή έχουν σχέση με μηχανολογία, μηχανική, που είναι θετικές επιστήμες και αυτά, σκέφτομαι με αυτόν τον τρόπο. Εάν εμείς που είμαστε ουσιαστικά στις κοινωνικές επιστήμες και στα οικονομικά έχουμε αυτόν τον τρόπο σκέψης, μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά. Δηλαδή, όταν εσύ μπαίνεις στη διαδικασία να μπει σε μια φάση του να επιλύσεις προβλήματα σπάζοντάς τα σε μικρά κομμάτια, αυτό είναι κάτι το οποίο το ζητάνε πάρα πολλοί επιχειρήσεις. Γιατί έχουμε απομακρυνθεί από την εποχή όπου θέλανε μόνο ένα πολύ δυνατό πτυχίο ή κάποια καλά πτυχία, αλλά θέλουν ανθρώπους που δεν θα κολλάνε στο πρόβλημα, να σου πω, που θα μπορούν να το αντιμετωπίσουν ακόμα και να μην έχουν τη γνώση, αλλά θα μπορούν να τη βρουν ή θα μπορούν να το σπάσουν σε μικρά κομμάτια για να το λύσουν. Πολύ σημαντικό αυτό. Πολύ σημαντικό. Ναι. Οκ. Άρα είπες αναλυτική και είπες και επικοινωνία. Ναι, θα έλεγα ότι είμαι επικοινωνιακή, δηλαδή μου αρέσει και οι άλλοι να μου λένε τα προβλήματά τους και να συζητάμε. Και ενσυναίσθηση. Αναστασία, μας έχεις περιγράψει τον ιδανικό εργαζόμενο. Δηλαδή κάποια εταιρεία μπορεί να βρει σε σένα, με βάση αυτά τα οποία μας λες, έτσι πραγματικά τον ιδανικό εργαζόμενο. Και εύχομαι να είναι έτσι. Μακάρι να πω. Ωραία. Οκ. Για πάμε τώρα λίγο να μου πείτε κάτι άλλο. Θέλω λίγο να μου πείτε για το δικό σας σχέδιο. Έτσι, δηλαδή λίγο και θα τελειώσω με αυτό μετά. Ποιο είναι το δικό σας σχέδιο δράσης? Αν θέλετε να το συζητήσουμε, και όχι μόνο με μένα, και στην ομάδα, όποιος θέλει να μοιραστεί λίγο τα βήματα, για να δούμε λίγο το πώς εμείς οραματιζόμαστε τους επόμενους στόχους για τα επόμενα, είτε βραχυπρόθεσμα για τον επόμενο χρόνο, είτε και λίγο μεσοπρόθεσμα, μακροπρόθεσμα, δηλαδή τα επόμενα 2, 3, 4 χρόνια ή και παραπάνω, αν θέλετε. Πώς εσείς οραματίζεστε αυτό το σχέδιο? Έχετε κατανοήσει τα βήματα τα οποία πρέπει να γίνουν? Υπάρχουν στόχοι που δεν τους έχετε ακόμα αγγίξει και δεν ξέρετε πώς θα τους πλησιάσετε? Θέτετε πολύ υψηλούς στόχους ίσως και δεν είστε σίγουροι αν μπορείτε να τους πετύχετε? Για μιλήστε μου λίγο γι' αυτό έτσι ανοιχτά, χωρίς να μιλάμε για κάτι πολύ συγκεκριμένο απαραίτητα. Ποιος θέλει να μας μιλήσει? Ποιος, ποια βασικά?
Κάποιος που μπορεί να μην έχει μιλήσει έτσι πολύ και θέλει έτσι να μας πει τη γνώμη του ή το πώς το βλέπει. Ο Κωνσταντίνος. Γενικά, εγώ πιστεύω το ότι είναι λίγο και για τους στόχους, είναι και το ψάξιμο που πρέπει να κάνει σίγουρα. Δηλαδή, Δηλαδή, πώς το βλέπεις αυτό, πώς το ερμηνεύεις αυτό? ότι πρέπει να χρησιμοποιείς το AI, ας πούμε, αλλά πρέπει να έχει σίγουρα και το sustainable mindset, ας πούμε. Και αυτό και το να μπορείς να εξισορροπείς τη ζωή γενικά, κάποια στην προσωπική σου ζωή. Ωραία. Τώρα έχεις θέσει πολλά ζητήματα. Τι σημαίνει αυτό το sustainable mindset που λες? Δηλαδή, εσύ πώς το εννοείς? Γενικά το ότι πρέπει να χρησιμοποιήσεις τη τεχνολογία, αλλά αυτό που λέμε και σαν σύστημα, έτσι, να λειτουργήσει και βιώσιμα, να σκέφτεσαι και το περιβάλλον, να σκέφτεσαι και τους ανθρώπους, όλο αυτό. Αυτό πώς βοηθάει? Δηλαδή, θέλω να πω, ωραία, είναι αυτό που λέμε το system thinking, ας πούμε, και η βιώσιμη σκέψη, έτσι, η σκέψη της βιωσιμότητας, για τη βιωσιμότητα, να το πω καλύτερα. Πώς αυτό βοηθάει? Πώς δηλαδή αυτό είναι κάτι που δεν βοηθούσε το 85, το 90 ή το 2000 και βοηθάει τώρα? Δηλαδή, για ποιο λόγο τώρα είναι απαραίτητο? Πιστεύω είναι απαραίτητο γιατί είμαστε στην εποχή που οι άνθρωποι πρέπει να έχουν να λειτουργούν λίγο πιο αποδοτικά ως προς διάφορους τομείς της ζωής γενικά. Έτσι το σκέφτομαι. Ναι, εντάξει, δεν υπάρχει μια σωστή και μόνο απάντηση. Απλά τείνουμε να σκεφτόμαστε τον άνθρωπο και την κοινωνία και το επάγγελμα πιο συλλογικά. Γιατί βλέπουμε ότι τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν, έτσι, που αφορούν κυρίως το κλίμα, εντάξει, και το πώς, και την έλλειψη ενέργειας, έτσι, την έλλειψη πόρων. Είδατε τώρα τι έγινε στο Ντουμπάι, που μέσα σε 3 μέρες μετά από βομβαρδισμούς υπήρχε κίνδυνος εντός 2 ημερών να μην έχουν νερό. Και δεν επαρκούσε το νερό λόγω της έλλειψης, έτσι, συγκεκριμένων συστημάτων τα οποία βομβαρδίστηκαν πριν λίγες μέρες. Και δεν είχαν νερό. Έτσι, δηλαδή, κινδυνεύσανε πάρα πολύ. Βλέπετε λοιπόν πόσο σημαντική είναι η ενέργεια. Βλέπουμε πόσο σημαντικό είναι το κλίμα. Βλέπουμε τις αλλαγές που γίνονται, έτσι, με διάφορες κρίσεις, πολεμικές κτλ. Άρα λοιπόν, σίγουρα χρειάζεται να σκεφτόμαστε τον εαυτό μας από μια άλλη διάσταση και όχι μόνο το εγώ. Δηλαδή αυτό γίνεται όλο και πιο έντονο. Αλλά έπεσε κάτι άλλο ωραίο, ότι να σκεφτόμαστε και την προσωπική διάσταση. Για πες μας λίγο γι' αυτό, αν θες. Ναι, γενικά υπάρχουν θέματα στα επαγγέλματα που σίγουρα επηρεάζουν και την προσωπική ζωή κάποιου ανθρώπου. Οπότε σίγουρα πρέπει να λαμβάνεις αποφάσεις αντίστοιχα και σίγουρα να έχεις και υπόψη και προσωπικά, ας πούμε, στην οικογένεια κάποιου τις αποφάσεις που παίρνει. Ας πούμε, για σένα αυτό, Κωνσταντίνε, τι σημαίνει? Δηλαδή, τι πρέπει να προσέξεις, ας πούμε, στη δουλειά, χωρίς να μας πεις τα προσωπικά ζητήματα βέβαια, αλλά τι πρέπει να μην μας πεις γι' αυτό, δεν χρειάζεται και δεν πρέπει. Αλλά όμως, τι σημαίνει για σένα αυτό? Δηλαδή, θέλω να πω, σημαίνει λιγότερες ώρες εργασίας, έτσι ώστε να μπορείς να επεξέρχεσαι σε ένα προσωπικό θέμα, σε ένα θέμα της οικογένειας? Τι μπορεί να σημαίνει? Θεωρώ ότι όταν όταν πας να αναλάβεις μια δουλειά, πρέπει εκεί που δουλεύεις να ταιριάζει, ας πούμε, να μην και με το χαρακτήρα σου και με τα προσωπικά όρια που θέτεις εσύ. Γενικά η εταιρεία να ακολουθεί, ας πούμε, το χαρακτήρα σου, να έχετε μια αντίστοιχη. Ναι, υπάρχει μια αντιστοίχηση. Ναι, αυτό, ναι. Σε ό,τι αφορά τη ζωή σου την προσωπική, είναι σημαντική αυτή, είναι σημαντική για σένα ή θεωρείς πως είναι πιο σημαντική η επαγγελματική? Δηλαδή θα έβαζες κάτι από τα δύο, θα έδινες μεγαλύτερη βαρύτητα σε κάποιο από τα δύο? Πιστεύω είναι παρόμοια βαρύτητα. Εντάξει, εσύ είναι παρόμοια σε αυτή τη φάση που το βλέπω τώρα, ναι. Οκ. Ωραία. Κάποιος που θέλει να μας μιλήσει έτσι για το προσωπικό πλάνο, δηλαδή ή ο Κωνσταντίνος ή κάποιος άλλος που θέλει να μας πει, ωραία, για το προσωπικό πλάνο, το επαγγελματικό, αυτό εννοώ, επαγγελματικό, προσωπικό, εννοώ το δικό σας επαγγελματικό πλάνο. Τι θα πετύχω,
Δηλαδή, τι πρέπει να πετύχω και ποιο είναι το επόμενο μικρό βήμα το οποίο θα κάνω. Πάμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Και θα κλείσουμε. Θα μιλήσουμε 5 λεπτάκια γι' αυτό και κλείνουμε. Τι είναι αυτό το οποίο θέλω να πετύχω, που θέλετε να πετύχετε και ποια είναι τα μικρά βήματα ή το μικρό βήμα το οποίο θα ξεκινήσω για να πετύχω το στόχο. Νομίζω έχει σηκώσει χεράκι και η Μαριάννα. Ναι, είχα σηκώσει το χέρι. Αυτό που σκέφτομαι, εντάξει, εγώ τώρα καλώς ήρθατε των πραγμάτων από τον Οκτώβρη, Σεπτέμβριο-Οκτώβρη, θεωρώ ότι θα ξεκινήσω το μεταπτυχιακό. Οπότε η αρχική μου σκέψη ήταν να έχω εργασιακά μια δουλειά που να μου επιτρέπει να έχω το χρόνο και να παρακολουθώ και να διαβάζω. Από εκεί και πέρα, βέβαια, μπορεί να μιλάμε για ένα τηλεφωνικό κέντρο, αλλά διαπίστωσα ότι ό,τι και να κάνουμε γίνεται μέσα από ένα υπολογιστή. Τα πάντα. Ναι. Τα πάντα. Ακόμη και AI χρησιμοποιούμε, όχι με ιδιαίτερη επιτυχία. Από τη μεριά του AI, εμείς καλά τα πάμε. Το διαχειριζόμαστε. Ναι. Ακριβώς επειδή λειτουργεί με λέξεις κλειδιά και πολλές φορές αυτό μας μεταφέρει μηνύματα πελετών που δεν είναι για το δικό μας τμήμα, για το δικό μας έργο. Και πρέπει να καλούμε και να εξηγούμε ότι, ξέρετε, το AI το μετέφερε σε εμάς, αλλά εσείς πρέπει να καλέσετε σε εκείνο το τμήμα. Ναι. Έτσι, δηλαδή είναι λίγο... Προκαλεί και σύγχυση, λοιπόν, πολλές φορές. Προκαλεί σύγχυση και βλέπω την ερώτηση για τις τεχνολογίες για τα επόμενα 5 χρόνια. Καλό θα ήταν αυτό να διορθωθεί, να εξελιχθεί προς το καλύτερο. Ναι. Θα διευκολύνει πολλούς. Ναι. Και τον κόσμο να ταλαιπωρείται και τους υπαλλήλους που πρέπει να εξηγήσουν τα inexήγητα. Πώς λειτουργεί το AI. Σωστό και αυτό, ναι. Ναι, γιατί, ακόμα και αυτό όμως που λες, δηλαδή το πώς θα διαπραγματευτούμε εμείς με το AI και πώς θα διαχειριστούμε αυτές τις αλλαγές που φέρνει το AI ή αυτή τη σύγχυση που μπορεί να φέρει στην επικοινωνία ή τα λάθη που έχει, αυτό είναι δεξιότητα. Δηλαδή αυτό είναι αυτό που λέγαμε πριν, που σας είπα πριν, για το να έχουμε AI capability. Αυτό εννοούμε. Δεν εννοούμε το να γράφουμε κώδικα. Εννοούμε το να μπορούμε να το διαχειριστούμε. Έτσι. Ναι. Και αυτό είναι μέσα στις πολύ σημαντικές δεξιότητες. Και εδώ, για δες και κάτι άλλο το οποίο χρησιμοποιείς. Χρησιμοποιείς κριτική σκέψη. Χρησιμοποιείς αναλυτική ικανότητα. Χρησιμοποιείς αξίες. Γιατί ξέρεις, κάποιος μπορεί να πει: ωραία, εγώ δεν ασχολούμαι με αυτό, αφού το έκανε το AI, η ευθύνη είναι στο AI. Δεν είναι σε μένα. Έτσι δεν είναι. Ναι, αλλά δεν γίνεται έτσι. Θα μπορούσες όμως εν μέρει να το κάνεις. Ναι. Αλλά όμως εσύ διαλέγεις να έχεις φιλότιμο, να ενημερώσεις τους πελάτες, να τους πεις λάθος μου μετέφερε το μήνυμα, οπότε θα τους πάρεις όλους τηλέφωνο. Δηλαδή βλέπεις ότι υπάρχει αυτό που λέμε υπευθυνότητα. Αυτό που λέμε φιλότιμο, που δεν μπορεί να αντικατασταθεί. Επίσης, τι έχεις μια αρκετά καλή, φαντάζομαι και το βλέπω, ψηφιακή δεξιότητα. Δηλαδή, έχουμε αυτό το συνδυασμό και έχει την ενσυναίσθηση, γιατί σε μια τέτοια δουλειά χρειάζεται εσύ να είσαι ανθρωποκεντρική και να σκύβεις, ας πούμε, πάνω στο πρόβλημα του πελάτη. Έτσι, και να κατανοείς την ανάγκη. Έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτή τη δεξιότητα την απέκτησα πολύ νωρίς. Η αλήθεια είναι από τις οικοδομές, από την πρώτη μου δουλειά. Γιατί ερχόμουν σε επαφή με τον πελάτη που ερχόταν να δει την κατασκευή, το σπίτι του. Και είναι το σπίτι του. Δηλαδή, δεν γίνεται να είσαι αδιάφορος. Ναι, εντάξει, είναι τούβλο πάνω σε τούβλο και μετά θα βάλουμε και το σοβά και θα βάλουμε και τη σόλη. Ναι, ωραία όλα αυτά, ψυχρά, από μακρά, αλλά για τον άλλον είναι το σπίτι του. Είναι η αιστεία του, ναι, σωστά. Είναι η αιστεία του, δεν γίνεται να μην το σεβαστείς, να μην μάθεις να το σέβεσαι αυτό το πράγμα. Και επειδή μπήκα νωρίς, δηλαδή τελειώνοντας τη σχολή, στα 20 κάτι μου κι εγώ, ξεκίνησα σαν εργοδηγός, ήρθα από πολύ νωρίς σε επαφή με πελάτες που καθόμαστε να κοιτάξουμε το πλακάκι, αν ταιριάζει με το χρώμα του τοίχου, ο καθένας ήθελε να φτιάξει το προσωπικό του χώρο, δηλαδή πλέον διαμόρφωνα προσωπικούς χώρους. Οπότε το πήρα από πολύ νωρίς αυτό. Βλέπεις τώρα, είναι αυτό που λέγει πριν ο Κωνσταντίνος, δηλαδή αυτό είναι system thinking. Δηλαδή αυτό είναι.
είναι το ότι δεν σκεφτόμαστε μόνο το εγώ ή τον απέναντι, σκεφτόμαστε το σύνολο. Σκεφτόμαστε το πώς λειτουργούν όλα σε μια ωραία λυσίδα. Τέλεια. Άρα λοιπόν ο επόμενος στόχος, και ποιο είναι το επόμενο βήμα, το μικρό βήμα, με το οποίο θα πλησιάσει? Σίγουρα είναι το μεταπτυχιακό στον επόμενο 1,5 χρόνο στην ουσία και επαγγελματικά θα συνεχίσω εκεί που είμαι, ώστε να εξυπηρετηθώ τουλάχιστον σε πρώτο επίπεδο από άποψη χρόνου, για να μπορώ να παρακολουθώ τουλάχιστον τον πρώτο χρόνο του μεταπτυχιακού. Μετά είναι η διπλωματική, οπότε είμαι λίγο πιο ελεύθερη να κινηθώ προς άλλες κατευθύνσεις. Δηλαδή να αρχίσω να αναζητώ κάτι άλλο επαγγελματικά και πιο κοντά σε αυτό που με ενδιαφέρει. Το οποίο θα είναι, δηλαδή θα έχει δύο κατευθύνσεις. Το ένα θα είναι σε επιχειρήσεις συμβουλευτικής ή πληροφοριακών συστημάτων, που είτε θα πάω στο κομμάτι της συμβουλευτικής, αλλά λόγω απειρίας μπορεί να μην μπορέσω να ενταχθώ. Από την άλλη θα με ενδιαφέρει και το κομμάτι της εκπαίδευσης. Μέσα σε, δηλαδή είτε εκπαίδευση σε σεμινάρια, είτε εκπαίδευση μέσα σε εταιρείες που εγκαθιστούν καινούργια συστήματα και πρέπει να μάθουν οι υπάλληλοι να τα χρησιμοποιούν. Θα το δεις αυτό, γιατί πολλά μπορεί να έχουμε στο μυαλό μας, αλλά μας τοποθετούν και οι εταιρείες εκεί που θέλουν και εκεί που νιώθουν ότι μπορούμε να αποδώσουμε καλύτερα. Εσύ θα μπορούσες να κάνεις ιδανικά, αυτό είναι το ιδανικό σενάριο που λες, αλλά το εφικτό σενάριο μπορεί να είναι ότι θα κάνεις λίγο απ' όλα. Δηλαδή ότι θα έχεις ένα rotation. Καλύτερο είναι. Καλύτερο είναι το λίγο απ' όλα. Για μένα που έχω περάσει από διάφορα, τέλος πάντων, από διάφορες φάσεις, το καταλαβαίνω πια ότι είναι καλύτερο. Δηλαδή εμπειρικά το λέω, ότι είναι καλύτερο. Αν δεν περάσεις από όλα τα στάδια, δηλαδή ακόμη και αυτό που κάνω χρήση πληροφοριακού συστήματος, κάνω επικοινωνία, κάνω pre-sale, όλο αυτό εμένα με βοηθάει για τη συνέχεια. Δηλαδή αποκτώ δεξιότητες, έτσι. Όχι στο μυαλό μου, πρακτικά. Όχι, αυτές είναι δεξιότητες που θα τις μεταβιβάσεις. Είναι αυτό που λέμε μεταβιβάσιμες δεξιότητες σε έναν άλλο χώρο. Άρα λοιπόν σίγουρα είναι πράγματα τα οποία θα τα χρησιμοποιήσεις. Είτε αφορούν απόλυτα τον κλάδο ή όχι. Αυτό είναι σίγουρο. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι και τους υπόλοιπους. Τι θέλετε να δοκιμάσετε και ποιον εκπαιδευτικό επαγγελματικό κλάδο θέλετε να γνωρίσετε περισσότερο? Για να κλείσουμε με αυτό. Τι θα θέλετε να γνωρίσετε περισσότερο? Που μπορεί να μην έχετε μια καλή εικόνα τώρα. Και μπορεί να σας λείπει μια γνώση. Μας είπε νομίζω η Μαριάννα ήδη για τα ψηφιακά συστήματα, για την πληροφορική, τα analytics. Ωραία, αλλά οι υπόλοιποι, για πείτε μου λίγο. Τι θα θέλετε να γνωρίσετε περισσότερο? Κάτι που μου αρέσει πολύ εμένα είναι ο τομέας ανθρωπίνων πόρων. Πώς το σκέφτεσαι? Δηλαδή, θέλεις να ασχοληθείς επαγγελματικά κάποια στιγμή ή σκέφτεσαι, ή σε ενδιαφέρει πολύ έτσι, επιστημονικά, να το πω έτσι? Θα έλεγα επιστημονικά πιο πολύ για τώρα. Επιστημονικά, επαγγελματικά, όχι ακόμα. Και διαβάζεις βιβλία, κατεβάζεις άρθρα, παρακολουθείς σεμινάρια, τι κάνεις? Παρακολουθώ newsletters, βιντεάκια, εντάξει, τέτοια πράγματα. Ναι. Ωραία, προσπάθησε έτσι λίγο να επιμείνεις σε αυτό, αφού βλέπεις ότι σ' αρέσει. Ωραία, η Αναστασία? Εγώ θέλω να ασχοληθώ, από όσο έχω δει, δηλαδή τι μου ταιριάζει, αλλά δεν είμαι 100% σίγουρη, με το Business Analytics. Θα ήθελα και για μεταπτυχιακό μετά, αλλά πρώτα θέλω να πιάσω 1-2 χρόνια δουλειά, να δω και αν μ' αρέσει πρακτικά. Ίσως και να συνδυάσω το Business Analytics με το Marketing. Γιατί είχα κάνει και μια παρόμοια εργασία στο πανεπιστήμιο. Συνδυάζεται, είναι ένας καλός συνδυασμός. Ναι, και για τη συμπεριφορά του καταναλωτή, τι θα του ταιριάζει και αυτά, μου αρέσει και αυτό, η ψυχολογία του καταναλωτή. Πάντως, μιας και το λες, και επειδή ήθελα να μιλήσουμε γι' αυτό λίγο, έτσι για 1 λεπτό, να σας πω το εξής, ότι υπάρχουν κάποιοι τίτλοι στην αγορά, όπως για παράδειγμα Business Analyst ή ας πούμε Data Analyst, όπου για να μπορέσει κανείς να τους αγγίξει, μπορεί να πάει από πολλά διαφορετικά μονοπάτια.
Έτσι, δηλαδή δεν χρειάζεται κάποιος να είναι μαθηματικός ή να είναι πληροφορικός ή να είναι οικονομολόγος. Δηλαδή business analyst είναι ένας τίτλος. Data analyst είναι ένας τίτλος. Δεν είναι απαραίτητα ένα επιστημονικό πεδίο. Δηλαδή, data analyst μπορεί να δουλέψει και ένας μαθηματικός, ο οποίος θα κάνει μεταπτυχιακό στην πληροφορική, αλλά μπορεί και το αντίστροφο. Ένας πληροφορικός, ο οποίος για παράδειγμα θα κάνει τα μαθηματικά μεταπτυχιακό ή θα κάνει στην αναλυτική. Έχουμε για παράδειγμα και στο ΠΑΠΗ εδώ, εμείς στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, έχουμε τέτοια μεταπτυχιακά και στο ψηφιακών συστημάτων και στην πληροφορική. Λοιπόν, μπορεί λοιπόν κάποιος να είναι πληροφορικός και να κάνει στο data analytics, όπου θα μάθει βάση δεδομένων, όπως έλεγε πριν η Μαριάννα, θα μάθει μαθηματικές μεθόδους, θα μάθει διάφορα πράγματα. Μπορεί όμως να γίνει data analyst και ένα παιδί το οποίο ας πούμε έχει μια καλή κλίση στα μαθηματικά, μια καλή κλίση στον προγραμματισμό και θα πάει μετά να κάνει ένα σεμινάριο είτε σε KDV, είτε σε ένα bootcamp, είτε ξέρω εγώ ένα άλλο σεμινάριο εξ αποστάσεως ή διαζώσεις που θα είναι 100, 150, 200, 300 ώρες. Και έτσι να αποκτήσει ή κάποια από αυτά που τα οποία βλέπετε σε ξένα πανεπιστήμια, έτσι, στο Harvard και τα λοιπά, στα οποία μπορεί κάποιος να πάρει μια συγκεκριμένη, πολύ συγκεκριμένη εξειδίκευση και να μην έχει μεταπτυχιακό τίτλο, αλλά να τον εμπιστευτεί μια εταιρεία ως data analyst ή ως business analyst. Αλλά μην σκεφτείτε ότι οπωσδήποτε αυτό έρχεται μέσα από ένα πτυχίο. Μπορεί να έρθει μέσα από μια ένωση γνώσεων από διαφορετικά πράγματα. Το λέω γιατί πολλές φορές υπάρχει αυτή η σύγχυση με τους τίτλους. Εντάξει. Μπορεί δηλαδή ένας καλός στατιστικός, ο οποίος για παράδειγμα έχει βαρεθεί να διδάσκει σε σχολεία ή να διδάσκει σε φροντιστήρια ή οτιδήποτε, ή να είναι σε μια εταιρεία σε ένα ρόλο εντελώς διαφορετικό, να ασχοληθεί με το data analytics. Έτσι. Δεν είναι απαραίτητο όμως να κάνει κάτι που θα λέει το σεμινάριο data analytics. Ναι, κατάλαβα. Ναι, ναι αυτό. Πιστεύω, δεν ξέρω, έχω κάνει και ένα σεμινάριο στην Python, που ήταν έτσι τα βασικά. Διαδικτυακό ήταν. 6 μήνες από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας σε ένα. Και μου άρεσε. Οπότε δεν ξέρω, πιστεύω θα μου ταιριάζει αυτός ο κλάδος. Απλά θέλω και να το δω πρωτού προχωρήσω έτσι σε ένα μεταπτυχιακό, για να είμαι και σίγουρη. Δεν ξέρω, γιατί είδα και αυτό το μεταπτυχιακό που είπατε στα πληροφορικά συστήματα, που έχει και κλάδο Big Data, νομίζω, Analytics, όχι το IT Governance, το άλλο. Ναι. Απλά δεν ξέρω εγώ που είμαι από δείξη επιχειρήσεων κατά πόσο θα μπορώ να τα καταλάβω. Θα σου πω, παίρνουν περισσότερο εκεί, σε αυτό τη συγκεκριμένη ειδίκευση, παίρνουν περισσότερο μαθηματικούς, στατιστικούς και γενικά ανθρώπους ή μηχανικούς που έχουν background έντονο μαθηματικό, που έχουν σοβαρό background μαθηματικό. Το ξέρω, στο λέω γιατί είχα ρωτήσει κι εγώ για αυτή την κατεύθυνση. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Οπότε θα κάτσω και... Ναι, πάντως δεν χάνεις κάτι να ρωτήσεις, γιατί εντάξει, εσύ τώρα προερχόμενη και από το ΠΑΠΗ, έχετε κάνει και κάποια μαθήματα στατιστικής στη διοίκηση επιχειρήσεων, αλλά πιστεύω θα σε δυσκόλευε. Ναι. Πιστεύω θα σε δυσκόλευε περισσότερο από ότι τα πληροφοριακά συστήματα ή ο άλλος κλάδος που είπε η Μαριάννα στη διοίκηση πληροφοριακών. Θα σε δυσκόλευε πολύ και δεν νομίζω, να σου πω αλήθεια, δεν θα σε δεχθούν. Πιστεύω δεν θα σε δεχθούν, να είμαι ειλικρινής. Ναι, γιατί δέχονται περισσότερο μαθηματικούς, στατιστικούς, μηχανικούς. Ή αυτούς που είναι ήδη προγραμματιστές και έχουν ασχοληθεί με analytics. Στις άλλες κατευθύνσεις είναι πιο εύκολο. Στις άλλες δεν είναι πιο εύκολα, όχι. Στο γιώμε. Λοιπόν, στα προηγμένα πληροφορικά συστήματα δίνεται έμφαση στον προγραμματισμό. Δηλαδή, κάνουμε και analytics εκεί, έχει και analytics, αλλά περισσότερο δίνεται έμφαση στον προγραμματισμό συνολικά. Δηλαδή, Python, Java, AI, μοντέλα κτλ. Και στη διασύνδεση συστημάτων, στην αρχιτεκτονική συστημάτων. Έτσι. Στην άλλη κατεύθυνση δίνεται περισσότερο έμφαση στη διοίκηση των συστημάτων. Δηλαδή, στη στρατηγική, στην καινοτομία, στο πώς διοικούμε ένα IT σύστημα. Αυτό. Κατάλαβα. Θα το κοιτάξω. Ευχαριστώ πολύ πάντως. Δέσω και ρώτησε και στο αντίστοιχο μεταπτυχιακό. Αντίστοιχα, πολύ καλά μεταπτυχιακά υπάρχουν και στο τμήμα πληροφορικής, το δικό μας. Αλλά κάποιος μπορεί και να τελειώσει το τμήμα του. Έτσι, διοίκηση επιχειρήσεων, διεθνείς σπουδές, βιομηχανική διοίκηση και τεχνολογία. Και μετά να κάνει στροφή. Και αυτό ήθελα να σας πω και πιο πριν, ότι
δεν είναι απαραίτητο να υπάρχει ένα συγκεκριμένο μονοπάτι για όλους. Αυτή τη στιγμή, λόγω της επιστημονικότητας στα επαγγέλματα και λόγω της ανάγκης που έχουν και οι επιχειρήσεις, οι εργαζόμενοι τους, να έχουν ένα υπόβαθρο που θα ποικίλει. Δηλαδή, έχουν ανάγκη και τους κοινωνικούς επιστήμονες και τους πληροφορικούς και τους ανθρώπους που είναι ειδικοί στα ψηφιακά και τους ανθρώπους που είναι ειδικοί στην τεχνητή νοημοσύνη και τους ανθρώπους που είναι πολύ καλοί στην επικοινωνία. Όλους τους έχουν ανάγκη. Επομένως, κάποιος, για παράδειγμα, και ξέρω πολλά τέτοια παραδείγματα, που έχει τελειώσει φιλόλογος, αλλά για παράδειγμα μετά έχει κάνει ένα μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων, που είναι πάρα πολύ, πιστέψτε με. Λοιπόν, πραγματικά μπορεί να είναι πολύ χρήσιμος, γιατί ενδεχομένως να έχει και καλή επικοινωνία και μετά μέσα από το μεταπτυχιακό θα αποκτήσει και οικονομικές γνώσεις που δεν τις έχει. Άρα θα χτίσει ένα πολύ δυνατό background για μια επιχείρηση που θέλει μια καλή επικοινωνία, θέλει διαπραγμάτευση, αλλά παράλληλα θέλει και ταχύτητα, θέλει γνώση τεχνολογικών συστημάτων, θέλει λήψη απόφασης, θέλει ηγεσία. Άρα λοιπόν, μη φοβάστε, ειδικά εσείς που έχετε τελειώσει όλοι οικονομικά, μη φοβάστε να κάνετε μεταβάσεις. Και κάτι τελευταίο, μην το πολυσκέφτεστε. Δηλαδή, βλέπετε ότι, δεν λέω να μην σκέφτεστε που το κάνετε μια επιλογή, αλλά μην υπερβάλλετε στο να υπεραναλύετε κάθε δυνατή διαφορετική εκδοχή. Αυτές οι 2-3 εκδοχές που έχετε εσείς στο μυαλό σας, το οποίο πιθανόν είναι να είναι και σωστές. Με την έννοια τι εννοώ σωστές, με την έννοια ότι είναι εκδοχές που όντως θα σας οδηγήσουν κάπου καλά. Θα σας οδηγήσουν δηλαδή σε ένα μονοπάτι που θα σας ταιριάζει. Αυτό είναι το 80% της απόφασής σας. Το 80% είναι αυτό. Και το άλλο 20% είναι το να δείτε όντως ότι αυτές τις πληροφορίες που βλέπετε είναι έγκυρες και ότι όντως πάτε σε ένα πρόγραμμα στο οποίο υπάρχουν καλοί καθηγητές, είναι ένα καλό πανεπιστήμιο, είτε το Πανεπιστήμιο Πειραιά, είτε το ΕΚΠΑ, είτε το ΟΠΑ, είτε κάποιο ξένο πανεπιστήμιο. Επίσης, ότι φαίνεται ότι αυτό το αντικείμενο έχει μια καλή προοπτική στην αγορά. Δηλαδή, δεν θα πάμε να σπουδάσουμε κάτι το οποίο ξέρουμε ότι στην αγορά αυτή τη στιγμή δεν έχει ζήτηση. Πρέπει να κάνουμε και ρεαλιστικές επιλογές, έτσι. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Ελπίζω να σας άρεσε. Εντυπώσεις από το σεμινάριο? Ήταν πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κάποιος άλλος? Εγώ ήθελα να πω, ήταν πολύ ωραία και θα χαρώ να μπορέσουμε να κάνουμε και μια συζήτηση κατηδίαν για περισσότερες λεπτομέρειες. Βεβαίως. Μιλήσαμε και για βάσεις δεδομένων, το οποίο θα έρθει στην πορεία, οπότε θα ήθελα να έχω ένα feedback. Βεβαίως, ωραία. Γράψτε μου λοιπόν τώρα στα σχόλια, εδώ στο chat, ένα σύντομο, πολύ σύντομο μήνυμα με ένα συναίσθημα, μια σκέψη με τα οποία φεύγετε από το σημερινό σεμινάριο. Και θα χαρώ πολύ να σας ξαναδώ. Γράψτε στο chat. Μία σκέψη, ένα συναίσθημα, κάτι που θέλετε να σχολιάσετε, οτιδήποτε. Ωραία. Γενικά, εμείς στο Γραφείο Διασύνδεσης θα κάνουμε γενικά και άλλα σεμινάρια και σεμινάρια που αφορούν την επιχειρηματικότητα, που αφορούν ψυχολογικά θέματα, έτσι, θέματα ψυχοκοινωνικής προσαρμογής, θέματα επαγγελματικής συμβουλευτικής όπως αυτό το οποίο σας έκανα εγώ σήμερα. Και να πω για όλους όσους αναζητούν εργασία ή θέλουν να διαχειριστούν έτσι κάποια αλλαγή ή ψάχνουν κάποιο νέο εργοδότη, μια νέα επιχείρηση ή κάποιο άλλο περιβάλλον, ότι θα κάνουμε μέρες καριέρας που θα τις διοργανώσουμε πιθανότατα εντός Μαΐου. Περιμένουμε μια τελική οδηγία από τον Πρίτανη και εντός Μαΐου θα γίνει, εντός Μαΐου ή αρχές Ιουνίου, κάπου εκεί. Οπότε θα μείνετε, stay tuned που λένε έτσι και στο χωριό μου. Λοιπόν, θα μείνετε συντονισμένοι και θα παρακολουθήσετε τα νέα όλα από το site μας. Είναι το career, το γράφω και εδώ, είναι το career.unip.gr, εντάξει, και θα παρακολουθείτε τα νέα εκεί
Και αν δείτε ότι δεν έχετε δει κάποια συγκεκριμένη οδηγία μετά το Πάσχα, κάποια συγκεκριμένη ανακοίνωση, καλέστε μας και στο γραφείο διασύνδεσης να σας ενημερώσουμε. Εντάξει, το τηλέφωνο είναι αυτό εδώ, το γράφω και εδώ. Είναι 41 42 562 535 534. Εντάξει, οπότε καλέστε μας έτσι και να συζητήσουμε. Είτε θέλετε για κάποια συνάντηση, είτε θέλετε να μιλήσουμε για τις ημέρες καριέρας. Και τελευταίο, υπάρχει μια δράση που λέγεται Δεξαμενή Ταλαντούχων Αποφύτων. Είναι μια δράση που μαζί με τον κύριο Πρίτα, με τον κύριο Σαγιαννάκη, έτσι την οργανώσαμε και έχει πάει πάρα πολύ καλά. Και έχουμε βρει ως τώρα, έχουμε βοηθήσει πολλά παιδιά, πολλούς απόφοιτους να βρουν εργασία σε σημαντικές επιχειρήσεις, σε διάφορους κλάδους. Είτε έχουν πάει shortlist τις εταιρείες, είτε τους έχουν επιλέξει. Περίπου 1 στους 2 από αυτούς που προτείνουμε τους επιλέγουν. Οπότε μπορείτε να μπείτε σε αυτή τη δεξαμενή μέσα από μια πολύ σύντομη συνέντευξη. Άρα, όποιος θέλει από εσάς, αφού πάρει το πτυχίο, να του κάνουμε μια σύντομη συνέντευξη έτσι, με την ομάδα μας εδώ στο Γραφείο Διασύνδεσης, προκειμένου να ενταχθεί στη βάση αυτή, θα μας το πείτε και θα προγραμματίσουμε συνάντηση. Εντάξει. Λοιπόν, να είστε καλά. Χάρηκα που σας γνώρισα όλους. Ευχαριστούμε πολύ Σας για τον χρόνο σας και για τις πληροφορίες. Ευχαριστώ Να πολύ. είστε καλά. Γεια σας. Γεια.